Καλώς ορίσατε και απόψε στην Κιβωτό μας, αγαπητοί φίλοι και φίλες, την Κιβωτό μας που ολοκληρώνει τα ταξίδια της στον κόσμο των φυτοφαρμάκων. Ξεκινήσαμε την έρευνα στην προηγούμενη εκπομπή μας και απόψε ολοκληρώνουμε την έρευνα αυτή και φυσικά θα είμαστε παρόντες ανα πάσα στιγμή όποτε πιστέψουμε ότι έχουν προκύψει νέα στοιχεία για να συνεχίσουμε να ασχολούμαστε με αυτό το πολύ σοβαρό θέμα. Το τηλεφωνικό κέντρο της Κιβωτού από τούτη τη στιγμή είναι στη διάθεσή σας. 2810-398-160 και 398-161. Η καλή και ακούραστη συνάδελφος Κατερίνα Σαλαπάτα απαντά στα τηλεφωνήματά σας, διότι αυτή εδώ η μάχη, κυρίες και κύριοι, δεν μπορεί να κριθεί με επιτυχία εάν δεν έχουμε τη συμμετοχή του κόσμου, εάν δεν έχουμε τη δική σας υποστήριξη, γιατί ο αγώνας αυτός, όπως θα καταλάβατε, έχει στόχο να μπορέσουμε όλοι μαζί να φτιάξουμε κάποτε, να δημιουργήσουμε κάποτε έναν κόσμο απαλλαγμένο από φυτοφάρμακα, από κάθε λογής χημικά, από βαρέα μέταλλα και γενικά από οτιδήποτε βάζει σε κίνδυνο εμάς και τα παιδιά μας. Έχουμε βέβαια πολύ δρόμο μπροστά μας ακόμη, μέχρι τότε όμως οφείλουμε να δώσουμε τη μάχη μας για να σταματήσουμε τουλάχιστον την αλόγιστη χρήση των φυτοφαρμάκων. Απόψε, κυρίες και κύριοι, έχουμε νέες αποκαλύψεις, όχι μόνο για τον τομέα των φυτοφαρμάκων, αλλά και για τον τομέα των λιπασμάτων, αφού στη διάρκεια της εκπομπής αυτής θα σας αποκαλύψουμε κρατικό έγγραφο, το οποίο αναφέρει ότι στα εδάφη των νομών Ηρακλείου και Λασιθίου, μέσα στο 2007, έχουν πέσει πάνω από 110 τόνοι ακατάλληλων λιπασμάτων. Και όταν λέμε ακατάλληλα λιπάσματα, αναφερόμαστε σε υπερβάσεις σε βαρέα μέταλλα. Και τα βαρέα μέταλλα ξέρουμε πάρα πολύ καλά τι ζημιά μπορεί να προκαλέσουν στον ανθρώπινο οργανισμό. Αλλά αυτά βεβαίως θα τα δούμε στη διάρκεια της απόψινής μας εκπομπής, γιατί θα ξεκινήσουμε με τα νέα μας στοιχεία γύρω από την αλόγιστη χρήση των φυτοφαρμάκων. Όλοι μαζί μπορούμε να δώσουμε ένα τέλος. Θα παρακαλούσα τους γεωπόνους που έχουν πάρει ήδη τηλέφωνο και έχουν εκφράσει τη διαμαρτυρία τους για το αντικείμενο της απόψινής μας εκπομπής. Πραγματικά εμείς είμαστε στη διάθεσή τους να ακούσουμε την άποψή τους, αλλά θα τους έλεγα ότι το να βγαίνεις ανώνυμα και να μεταφέρεις κάποιο μήνυμα, αυτό νομίζω δεν είναι ό,τι το καλύτερο. Όσοι ευθύνονται συνήθως διαμαρτύρονται. Θέλουν όλοι εμείς αδιαμαρτύρητα να τρώμε τα δηλητήρια που μας σερβίρουν, γιατί απλά δεν πρέπει να τους χαλάσουμε το σύστημα. Έχετε όμως μπροστά σας κάποια κλίματα. Μπορείτε να μας εξηγήσετε τι ακριβώς είναι αυτά? Αυτά τα κλίματα, να έχετε υπόψη σας. Είπαμε προηγουμένως ότι έχουμε δυσμενείς επιπτώσεις στην υγεία του ανθρώπου, όπως έχουμε δυσμενείς επιπτώσεις στην υγεία των παραγωγικών ζώων. Κατά τον ίδιο τρόπο βλέπετε ότι ένα συγκεκριμένο φυτοφάρμακο είχε δυσμενείς επιδράσεις, τοξικότητα σε κλίματα αμπελιού, τα οποία αυτή τη στιγμή έχουν ολοκληρωτικά καταστραφεί εξαιτίας του γεγονότος ότι εφαρμόστηκε λάθος. Πρώτος από τα φάρμακα κινδυνεύει ο αγρότης. Αυτός που τα εφαρμόζει. Ο πρώτος που κινδυνεύει. Δεν είναι ο κανόνας εκεί, για να το ξεκαθαρίσουμε και με τους αγρότες. Εδώ δεν είναι ο κανόνας. Ότι υπάρχει αλόγιστη φαρμάκων από ορισμένους που δεν φταίνε οι ίδιοι αγρότες. Ένα μικρό. Στους αγρότες οφείλεται τις πιο πολλές φορές σε άγνοια. Δεν οφείλεται σε δόλο, διότι τα φάρμακα είναι πανάκριβα. Είναι πανάκριβα και δεν τα χρησιμοποιεί ο αγρότης. Δηλαδή δεν μπορεί να πει ότι ο αγρότης παίρνει με το τσουβάλι τα φάρμακα και τα βάλει γιατί έτσι τα αρέσει. Είναι μεγάλη παράμετρος αυτή. Είναι ακριβό το φάρμακο και μόνο από άγνοια ο αγρότης. Γι' αυτό μιλάμε, γι' αυτό έπρεπε να υπάρχουν σχολές, να παίρνουν διπλώματα από τις σχολές, αγροτικές σχολές, πραγματικά οι άνθρωποι να ξέρουν πώς θα εφαρμόζουν τα φάρμακα, να ξέρουν με τις σπόρους τι κάνουν, με τις καλλιέργειες τι κάνουν και πραγματικά οι μόνοι που δεν φταίνουν είναι οι αγρότες και οι καταναλωτές. Τα παιδιά μέσω εισπνοής, κατάποσης και επαφής με το δέρμα απορροφούν μεγαλύτερες συγκεντρώσεις φυτοφαρμάκων λόγω μικρού σωματικού βάρους. Οι τοξικές ουσίες είναι μέχρι και 10 φορές περισσότερο τοξικές στα παιδιά από ό,τι στους ενήλικες. Τα αμυντικά συστήματα των παιδιών δεν είναι αρκετά ανεπτυγμένα, άρα δεν μπορούν να διασπάσουν και να αποβάλουν τις τοξικές ουσίες. Το ενδοκρινικό σύστημα των παιδιών είναι το πιο ευάλωτο. Μετρήσαμε στο Μικόνιο, που είναι τα πρώτα κόπρανα του νεογνού, αυτά που βγάζει με το που γεννιέται,
σε 50 νεογνά μετρήσαμε μια σειρά από μεταβολίτες φυτοφαρμάκων, τέτοιων φυτοφαρμάκων που χρησιμοποιούνται στην Κρήτη. Και είδαμε ότι πρώτον, ότι μπορούμε να τα μετρήσουμε, άρα συμπέρασμα περνάνε στο έμβριο, άρα και στο νεογνώ. Και δεύτερον, συγκρίνοντας τα με αντίστοιχες μελέτες που δεν είναι πολλές από τη διεθνή βιβλιογραφία, είδαμε ότι πιθανόν να έχουμε αυξημένες συγκεντρώσεις στο μυκόνιο. Και αυτό βέβαια σχετίζεται με αυτό που είπατε προηγούμενα, με την αλόγιστη ή την εκτεταμένη χρήση. Από αυτό όμως το συμπέρασμα, στο να πούμε ότι η χρήση αυτή ευθύνεται για συγκεκριμένες συγγενείς ανομαλίες, είμαστε μακριά. Και δεν θέλω να πω κάτι τέτοιο. Βεβαίως, τώρα είναι σε 3 χρόνια ή 4 χρόνια τώρα μια εξέλιξη γύρω σε μετρήσεις 700 έγκυες γυναίκες, στο αμμιακό του υγρό, στο αίμα, στα ούρα, και πιθανόν να είμαστε σε θέση σύντομα να έχουμε κάποια συμπεράσματα σε σχέση με την έκβαση κάποιων παραμέτρων της εγκυμοσύνης, όπως για παράδειγμα το βάρος των μωρών που γεννιούνται, ή η περίμετρος της κεφαλής, ή η συχνότητα κάποιων επιμέρους συγγενών ανομαλιών. Αλλά είμαστε πολύ προσεκτικοί, επαναλαμβάνω, στο να βγάλουμε συμπεράσματα. Αυτό όμως που μπορούμε να πούμε είναι ότι σίγουρα περνάνε τον πλακούντα, εμφανίζονται στα βιολογικά υλικά του εμβρίου, άρα το έμβριο εκτίθεται σε αυτά. Επιστημονικές αποδείξεις που σοκάρουν. Τα φυτοφάρμακα περνάνε στον πλακούντα και από εκεί στο έμβριο. Τα παιδιά είναι τα μεγαλύτερα θύματα της αλόγιστης χρήσης φυτοφαρμάκων. Μόνο που δεν τα ρώτησε κανείς. Έχουμε πλούσιο ρεπορτάζ απόψε, κυρίες και κύριοι, αλλά πριν περάσουμε στο επόμενο θέμα μας, να καλωσορίσουμε τους καλεσμένους μας. Τον κύριο Κωστή Παπαδάκη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Συνταξιούχος γεωπόνος της Αγροτικής Τράπεζας Ελλάδος. Τον κύριο Γιώργο Γενιατάκη από την Ιεράπετρα, καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Αντιπρόεδρος της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Συλλόγων Επαγγελματιών Γεωπόνων. Τον κύριο Λάμπρο Περβολαράκη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Εξαγωγέας νοπών αγροτικών προϊόντων και κυρίως επιτραπέζιων σταφυλιών. Τον κύριο Γιώργο Πουλινάκη, καλησπέρα και σε εσάς. Καλησπέρα σας. Πρόεδρος του Συλλόγου Εμπόρων Λαχαναγοράς Ηρακλείου. Τον κύριο Μιλτιάδη Χαλκιαδάκη, ο οποίος χτυπάει το κινητό του και θα πρέπει να το κλείσει γιατί θα έχουμε πρόβλημα. Ο πρόεδρος του Συλλόγου Οποροπολών Νομού Ηρακλείου. Και τον κύριο Βασίλη Θεοδωράκη, καλησπέρα και σε εσάς. Μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου Παραγωγών Λαϊκών Αγορών Νομού Ηρακλείου. Κύριε Παπαδάκη, θα ξεκινήσω από εσάς και θέλω να μου πείτε έτσι στο ξεκίνημα της εκπομπής ποιες ήταν οι αντιδράσεις που δεχτήκατε την επομένη της εκπομπής μας, δηλαδή το πρωί της Πέμπτης, όταν προσωπικά επισκεφτήκατε τη λαϊκή αγορά του Ηρακλείου, δηλαδή τι σας έλεγαν οι ίδιοι οι παραγωγοί για όλα αυτά τα οποία καταθέσατε σχετικά με τη μάστιγα της αλόγιστης χρήσης των φυτοφαρμάκων στη μαγνητοσκοπημένη συνέντευξη που προβάλαμε τη νύχτα της περασμένης Τετάρτης. Εγώ επισκέφθηκα τη λαϊκή αγορά, αλλά επισκέφθηκα και σε χωριά. Είχα σε διάφορα χωριά πάει για άλλες δουλειές. Λοιπόν, χωρίς υπερβολή, θα σας πω ότι η ακροαματικότητα της εκπομπής ήταν καταπληκτική. Και μου έκανε εντύπωση ότι εκτός από τους ανθρώπους που ασχολούνται με τη γεωργία, τους αγρότες, και άλλες τάξεις ανθρώπων, από γιατρούς μέχρι παπάδες, ήταν ενήμεροι για την εκπομπή αυτή. Δηλαδή, αυτό αποδεικνύει ότι πολλοί κόσμος, έστω και αργά, είναι λίγο αργά, από την εκπομπή, έστω και αργά τη βλέπει. Εμένα αυτό που με ενδιαφέρει, κύριε Παπαδάκη, και γι' αυτό το λόγο, φυσικά η τηλεθέαση είναι ένα άλλο θέμα. Αυτό που με ενδιαφέρει είναι να μου πείτε αν οι παραγωγοί απεκόμισαν την εντύπωση ότι εμείς προσπαθούμε να τους κάνουμε ζημιά ή να τους κατηγορήσουμε μέσα από την εκπομπή μας. Γιατί εμάς το μήνυμά μας είναι τελείως διαφορετικό. Η απάντηση που όλοι σχεδόν έλεγαν ήταν καλά τα είπατε. Καλά τα είπατε. Και αυτά που είπαν οι γιατροί ήταν πολύ σημαντικά και αυτά που είπαν οι γεωπόνοι επίσης, γιατί ο κόσμος έχει μόνο αυτή την εκπομπή να ενημερωθεί για το τομέα αυτό που λέγεται φυτοφάρμακα. Κύριε Χαλκιαδάκη, και από όλες τις εκπομπές του καναλιού μας, η κάθε εκπομπή δραστηριοποιείται σε διάφορους τομείς, έτσι. Αλλά θα κάνω το ίδιο ερώτημα και στον πρόεδρο των Οποροπολών, γιατί καθημερινά συναναστρέφεστε βεβαίως με τον κόσμο, με τους καταναλωτές. Θέλω λοιπόν να ακούσω πώς πέρασε στην κοινή γνώμη του Ηρακλείου αυτή η δημοσιογραφική έρευνα της εκπομπής μας, διότι εμάς μας ενδιαφέρει να προβληματίζονται και να προσέχουν
βεβαίως τόσο οι παραγωγοί όσο και οι καταναλωτές, αφού πολύ σωστά είπατε κι εσείς στην προηγούμενη εκπομπή μας ότι τόσο οι παραγωγοί όσο και οι καταναλωτές είναι το ίδιο θύματα. Μετά την εκπομπή σας, πραγματικά ο κόσμος ρωτούσε πάρα πολύ, ρωτάει και στα μαγαζιά τα δικά μας, ρωτάει πάρα πολύ το τι είναι αυτά, τι, τα φάρμακα, τι τρώει. Δεν είναι ενημερωμένος ο κόσμος. Και άλλοι φοβούνται και πραγματικά έρχεται και κάποιος τρόμος. Και δεν είναι πάλι από την πλευρά ότι σωστό. Να έρθει. Ο κόσμος πρέπει να ενημερωθεί και από τα μέσα ενημέρωσης, αλλά και από υπεύθυνους ανθρώπους να ενημερωθεί σωστά το τι είναι τα φάρμακα, πώς εφαρμόζουν, το τι γίνεται. Το ότι υπάρχει κάποιο πρόβλημα υπάρχει. Αλλά όχι στην έκταση, πιστεύω, όχι στην έκταση αυτή. Ο κόσμος βέβαια με το λίγο που ακούει τρομοκρατείται και υπάρχει πρόβλημα. Ναι, υπάρχει πρόβλημα από την αλόγιστη χρήση. Το έχουμε ξαναπεί αυτό και όχι από τη χρήση των φυτοφαρμάκων, η οποία θα αποδείξουμε και στη συνέχεια μέσα από εικόνες που έχουμε καταγράψει από θερμοκήπιο της Μεσαράς, ότι πραγματικά όπως είναι σήμερα τα πράγματα, τα φυτοφάρμακα είναι απαραίτητα. Δεν μπορεί ο παραγωγός διαφορετικά να παράξει αγροτικά προϊόντα, τουλάχιστον σε ό,τι αφορά τα θερμοκήπια. Μπορεί βεβαίως να πάει στη βιολογική γεωργία έτσι, αλλά με πάρα πολλά προβλήματα, με πάρα πολλές θυσίες. Και το ζητούμενο είναι αυτό, να πάμε σταδιακά στη βιολογική γεωργία. Βέβαια, είμαστε πολύ μακριά από το στόχο, ο οποίος όμως αυτός είναι και αυτός πρέπει να είναι για όλους. Το ιδανικό είναι πραγματικά η βιολογική γεωργία, αλλά αφενός μεν εγώ πιστεύω ότι είναι σε πρώτο στάδιο και αφετέρου δεν ενισχύεται από το κράτος το ίδιο. Δεν βοηθιέται είτε διαφημιστικά, είτε με γεωπόνους, είτε με το κάθε τι. Πραγματικά το μέλλον είναι η βιολογική γεωργία. Βεβαίως, εγώ θα προαναγγείλω στο ξεκίνημα της εκπομπής μας ότι στην επόμενη εκπομπή θα έχουμε και βιοκαλλιεργητές και αγρότες, προκειμένου να ξανασχοληθούμε. Να ασχοληθούμε δηλαδή για πολλοστή φορά με τα προβλήματα του πρωτογενή τομέα και βεβαίως στην εκπομπή εκείνη θα μιλήσουν οι βιοκαλλιεργητές για τα προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζουν, που είναι πραγματικά σοβαρά, έχουν εγκαταλειφθεί τελείως από το κράτος. Η πράσινη ανάπτυξη είναι πράσινη μόνο στα λόγια, όπως είναι τα πράσινα άλογα. Αλλά θα πάμε στο επόμενο βίντεο. Κυρίες και κύριοι, η Κιβωτός έφερε στη δημοσιότητα στη διάρκεια της προηγούμενης Τετάρτης ένα μεγάλο θέμα. Αποκαλύψαμε λοιπόν ότι πολλοί πατατοπαραγωγοί χρησιμοποιούν δηλητήρια. Δεν ξέρουμε ακόμα πόσο ισχυρά είναι, αλλά αυτό το θέμα θα προσπαθήσουμε να διερευνήσουμε απόψε. Μεταξύ των άλλων ζητημάτων λοιπόν που θα σας παρουσιάσουμε. Τα δηλητήρια αυτά τα χρησιμοποιούν για να κάνουν απολύμανση εδάφους. Υπάρχουν και κάποιες άλλες πληροφορίες νεότερες που έφτασαν στη διάθεσή μας από παραθαλάσσια περιοχή του νομού Ηρακλείου, όπου όπως εμείς τουλάχιστον πληροφορηθήκαμε, υπάρχουν παραγωγοί οι οποίοι δεν κάνουν απολύμανση, αλλά αφού φυτέψουν τον πατατόσπορο, στη συνέχεια, μόλις αρχίσει να βγαίνει το χορτάρι, ψεκάζουν με ραουντά, από αυτή την πληροφορία είχαμε, προκειμένου να σκοτώσουν τα ζυζάνια και αυτά βεβαίως να μην παρεμποδίζουν την ανάπτυξη του καρπού. Αλλά αυτά θα τα δούμε στη συνέχεια της εκπομπής. Πάμε στο σχετικό ρεπορτάζ. Απολύμανση εδάφους κάνουν σε κάποιες περιοχές. Αυτά εμένα δεν είναι δικιά μου δουλειά. Δεν μπορώ να ξέρω εγώ κατά πόσο είναι επικίνδυνο ή κατά πόσο δεν είναι. Για την πατάτα. Για την πατάτα. Αυτά νομίζω υπάρχουν υπηρεσίες, καλύτερα υπηρεσίες, να πάνε να δουν αν είναι σωστά ή αν δεν είναι σωστά. Απολύμανση εδάφους ακόμα και στην καλλιέργεια της πατάτας. Εμείς ρίξαμε το γάντι στη Διεύθυνση Δημόσιας Υγείας της Νομαρχιακής Αυτοδιοίκησης Ηρακλείου μέσα από το ρεπορτάζ που απόψε συνεχίζεται και θέσαμε πρώτων ευθυνών τους πρώτα τους ίδιους τους παραγωγούς που ξέρουμε πόσο πολύ μοχθούν για να επιβιώσουν και μετά τους υπεύθυνους γεωπόνους της Διεύθυνσης Αγροτικής Ανάπτυξης Ηρακλείου που δεν κάνουν ελέγχους παρά μόνο στην κεντρική λαχαναγορά και ελάχιστα σε άλλους χώρους διακίνησης οπωροκυπευτικών. Αυτό το ξέρει όλος ο κόσμος. Δεν μπορεί να βάζεις ένα χωράφι κάθε χρόνο πατάτες. Πατάτες θα βάλεις φέτος και μετά από 4 χρόνια πρέπει να βάζεις για να βγάλει πατάτες. Αλλιώς κάτι πρέπει να βάζεις για να βγάλει, αλλιώς δεν γίνεται. Έτσι, αυτά είναι ξεκαθαρισμένα τα πράγματα. Πιστεύω εγώ ότι φάρμακο και αν θα βάλεις, πρόβλημα είναι. Αυτό είναι ξεκαθαρισμένα τα πράγματα. Η Διεύθυνση Γεωργίας περνάει άπαξ εβδομάδες κάθε 15 μέρες. Από μένα με έχει πάρει αυτόν τον χρόνο τουλάχιστον 5 με 6 φορές δείγμα. Τα οποία τα στέλνει στο σημείο του κράτους. Λοιπόν. Δεν έχει βρεθεί στη λαϊκή αγορά μέχρι σήμερα του Ηρακλείου κανένα προϊόν επιβαρημένο με φυτοφάρμακα. Είναι στα λογικά πλαίσια μέσα. Μετά την εκπομπή της περασμένης Τετάρτης, η Κιβωτός ταξίδεψε ως το Τιμπάκι. Δείτε τι μας απάντησε ένας από τους έντιμους και ευσυνείδητους παραγωγούς θερμοκηπιακών προϊόντων, που είναι και η πλειοψηφία των παραγωγών της Κρήτης.
Πατάτα κάθε χρόνο χωρίς απολύμανση εδάφους δεν παράγεις, λέει ο Γιάννης Χονδράκης, καλώντας και τους συναδέλφους του να είναι περισσότερο προσεκτικοί στον τρόπο παραγωγής των προϊόντων τους. Απολύμανση εδάφους εσείς κάνετε εδώ πέρα? Εδώ πέρα όχι. Είναι πάντως πολλοί που κάνουν ακόμα, Να κάνουμε, πόσα χρόνια έχουμε να κάνουμε? Δεν πιάνουμε. Όχι συχνά, έτσι. Πείτε μου κάτι. Η απολύμανση εδάφους είναι κάτι που χρειάζεται οπωσδήποτε να γίνει με τον κλασικό τρόπο, γιατί λένε και οι γεωπόνοι, γιατί δεν κάνουν, λέει, με τον ήλιο απολύμανση? Μήπως είναι πιο δύσκολο με τον ήλιο? Με τον ήλιο είναι πιο δύσκολο. Πρέπει να είναι 3 μήνες, 4 το έδαφος σκεπασμένο με τον άϊλο. Και εμείς δεν προλαβαίνουμε. Πότε θα βγάλουμε τις τομάτες, πώς θα απολυμάνουμε. Είχαμε και καταγγελίες για πατατοπαραγωγούς που κάνουν απολύμανση εδάφους και μετά φυτεύουν την πατάτα. Αυτό δεν είναι εγκληματικό? Δεν είναι εγκληματικό? Ναι, αυτό είναι έγκλημα. Και γίνεται όμως, έτσι δεν είναι? Γίνεται, πώς δεν βγάζει. Γιατί άμα βάλεις μια χρονιά πατάτες, δεν βγάζει. Κάνεις την απολύμανση και βγάζεις πατάτες. Οι οποίες όμως είναι φαρμάκι, Λοιπόν, πριν το συζητήσουμε το θέμα, γιατί βλέπω ότι κάποιοι διαφωνούν από το πάνελ με το συγκεκριμένο ζήτημα για το αν γίνεται ή όχι απολύμανση εδάφους στις πατάτες, θα προτιμούσα να πάμε τώρα σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα για να μην σας διακόψω στη συνέχεια και βεβαίως θα απαντήσετε. Συνεχίζουμε την εκπομπή μας, κυρίες και κύριοι. 2-8-10-398-160 και 161. 2-8-10-398-160 και 161 για τα δικά σας μηνύματα. Ζωντανή εκπομπή. Οι καταγγελίες σας θα βγαίνουν στον αέρα, είτε επώνυμα είτε ανώνυμα. Και βεβαίως, ό,τι προβλήματα εσείς έχετε αντιμετωπίσει με φυτοφάρμακα, εμείς εδώ είμαστε να τα δημοσιοποιήσουμε. Κύριε Θεοδωράκη, προηγουμένως είδα ότι με το βίντεο που προβάλαμε για την απολύμανση της πατάτας, διαφωνήσατε. Θέλετε να μας πείτε τι ακριβώς συμβαίνει, ποια είναι η εικόνα που εσείς έχετε από τον χώρο των παραγωγών? Θέλω να πω ότι η απολύμανση της πατάτας, η οποία γίνεται σε όλες τις καλλιέργειες, γίνεται σε πολύ πιο ήπιες μορφές. Γίνεται. Ωραία. Όταν λέμε απολύμανση, δεν λέμε γενική απολύμανση, λέμε για ανηματώδης, που γίνεται από την επανειλημμένη καλλιέργεια ενός χωραφιού, το οποίο καλλιεργείται πατάτα. Σήμερα γίνεται με πιο ήπιες μορφές και με εγκεκριμένα φάρμακα και σύμφωνα με ελέγχους που κάνει η διεύθυνση του Υπουργείου Γεωργίας. Που αυτές οι πληροφορίες που είχα σήμερα από παραγωγούς του νομού Λασιθίου, στο οροπέδιο Λασιθίου ή και στα Μάλια ακόμα, σε αιτήσια βάση, σχεδόν σε όλα τα χωράφια γίνεται έλεγχος. Αν έχουν υπολείμματα κάποια. Και έφερα νομίζω ένα έγγραφο εδώ, στο οποίο έγινε και επιτρέπουν να χρησιμοποιηθούν κάποια φάρμακα για να καταπολεμήσουν τον ηματώδη. Γιατί άλλο καταπολέμηση του ηματώδη και άλλο απολύμανση. Εμείς το λέμε απολύμανση αυτό το πράγμα. Με συγχωρείτε μισό λεπτό έτσι. Απλά έτσι μια παρέμβαση θέλω να κάνω. Θέλω να σας ενημερώσω ότι υπάρχει παραγωγός που μου είπε ότι πήγε σε γεωπόνο στα Μάλια, ζήτησε συγκεκριμένο φάρμακο για να κάνει απολύμανση και ο γεωπόνος του είπε την απολύμανση του εδάφους τη θέλεις για να καλλιεργήσεις πατάτα για το σπίτι σου ή για εμπόριο. Είπε για το σπίτι μου. Λέει τότε λέει καλύτερα φίλε μου σηκωφύγε, κοίταζε τη δουλειά σου. Αυτό του είπε ο γεωπόνος. Επομένως, όσο ήπια και αν είναι τα συγκεκριμένα φυτοφάρμακα, δεν πάβει να πέφτουν σε ένα χώμα μέσα στο οποίο θα φυτέψουμε τον πατατόσπορο. Δεν είπε κανείς ότι τα φάρμακα είναι αθώα. Δεν υπάρχει αθώο φάρμακο. Αθώο φάρμακο δεν υπάρχει. Αυτή τη στιγμή, ένας καταναλωτής που θα φτέπει το σπίτι του δεν μπορεί να κάνει απολύμανση. Πρέπει να είναι επαγγελματίας, γεωργός, αυτός θα μπορέσει να κάνει αυτή την απολύμανση. Επαγγελματίας ήταν και δεν μπορεί να κάνει ένας άνθρωπος, ένας νοικοκύρης, ένας δημόσιος υπάλληλος να κάνει μια απολύμανση. Γιατί κινδυνεύει και το περιβάλλον, κινδυνεύει και ο ίδιος. Πρέπει να είναι επαγγελματίας αγρότης και να είναι κατόπιν εντολές γεωπόνων. Και να του υποδείξει τον τρόπο που θα γίνει. Γι' αυτό δεν μπορεί ο καθένας να κάνει αυτό το πράγμα. Μάλιστα. Εφόσον γίνει σωστά, δεν υπάρχει κανένα κίνδυνο. Να ακούσουμε όμως τον γεωπόνο που είναι εδώ απόψε μαζί μας. Μάλιστα από μια περιοχή όπως είναι η Ιεράπετρα, όπου γίνεται εκτεταμένη χρήση φυτοφαρμάκων. Θα δούμε στη συνέχεια αν υπάρχει αλόγιστη χρήση στην Ιεράπετρα ή στο Τιμπάκι ή οπουδήποτε αλλού, έτσι. Γιατί νομίζω υπάρχουν διάφορα στοιχεία γύρω από αυτό. Υπάρχουν στοιχεία, Χριστόφορε. Αλόγιστη χρήση σήμερα δεν πρέπει να λέμε, καταρχήν, γιατί μεταφερόμαστε κατευθείαν στη δεκαετία του 90. Κακή χρήση. Κακή χρήση, πιθανώς. Κάποιον. Ως προς την πατάτα που προηγουμένως ενθέσατε, είναι εγκεκριμένα φάρμακα σε όλη τη ζώνη καλλιέργειας της πατάτας, αυτά τα συγκεκριμένα που χρησιμοποιούν και εδώ. Δεν μπορούμε έτσι συλλήφθην επειδή κάποιος συνάδελφος να κατηγορούμε τους γεωπόνους ότι του είπανε γύρευε τη δουλειά σου.
Αυτό το θυμάμαι όταν ήμουν πιτσιρικά στη δουλειά, τώρα είμαι 30 τόσα χρόνια επαγγελματίας, που ο παραγωγός άφηνε ένα βλάκι στην άκρη για να τρώει ο ίδιος. Έχουμε ξεπεράσει από αυτό το στάδιο η γεωργία μας, είναι σε ένα άλλο στάδιο επιχειρηματικής γεωργίας και σημαίνει νομιμότητα κατά 90% τόσο και δεν μπορεί στο βωμό του 2%, ενός 2%, δεν ξέρω πόσο είναι αυτό, ή κάτω από 1% στο θερμοκήπιο, να καταδικάζουμε σε λίθινο όλο αυτό το χώρο. Έχετε δίκιο σε αυτό που λέτε. Και επίσης, Χριστόφορο, ήθελα να συμπληρώσω κάτι. Δεν μπορούμε επίσης να βάζουμε το γεωπόνο σε αυτό το στόχο, ότι έδωσε τέτοιου είδους διαδικασία. Προσωπικά τον προκαλώ να βγει στον αέρα και να το πει. Και να του δείξω πόσο αξίζει σαν γεωπόνος. Ευχαριστώ πολύ. Η αλήθεια είναι ότι προσπάθησα κι εγώ να βρω το γεωπόνο αυτό ή να βρω μάλλον τον παραγωγό, ο οποίος και να του ζητήσω να βγει στον αέρα. Υπάρχει το εξής φαινόμενο. Δυστυχώς οι παραγωγοί όταν πρόκειται να καταγγείλουν γεωπόνους ή να καταγγείλουν εμπόρους που αντιστρατεύονται τα συμφέροντά τους, βεβαίως μας τα μεταφέρουν, αλλά στη συνέχεια φοβούνται να βγουν δημόσια να το πούν. Αυτό είναι γεγονός. Δεν αντιστρέφονται. Και βεβαίως η δημοσιογραφική έρευνα είναι πάρα πολύ δύσκολη. Συμφωνώ μαζί σας. Και το στόχος δεν είναι να θίξεις, το καταλαβαίνω πολύ καλά. Απλώς αυτή τη στιγμή δεν είναι τα συμφέροντα μόνο που υποκρύπτονται πίσω. Υπάρχει στο ρόλο του γεωπόνου και σε μένα σαν επαγγελματία, όταν φτάνω στο σημείο, στον παραγωγό αυτό που πρέπει να επιβιώσει η καλλιέργεια του, να παράγει για να εισπράξω εγώ και αυτός. Τι κάνω σε αυτή τη φάση που δεν μπορώ να του λύσω το πρόβλημα με νόμιμο τρόπο? Είμαι σε ένα δίλημμα τεχνικά, επιστημονικά, σαν γεωπόνος. Είμαι στο δίλημμα το τι πρέπει να κάνω. Τι προέχει, να λύσω το πρόβλημα του ανθρώπου και να επιβιώσει, ή να τηρήσω την αυστηρή νομιμότητα. Την αυστηρή νομιμότητα ως προς τις εγκρίσεις και ως προς τις ποσότητες, δοσολογίες. Μπορώ να σε πληροφορήσω, να σας πληροφορήσω και τους ακροατές μας ότι στο δίλημμα αυτό ο γεωπόνος, ο πραγματικός γεωπόνος, στο δίλημμα αυτό απάνω δεν μπορεί εύκολα να πει το ένα, να πάρει τη μια μεριά ή την άλλη. Είναι πολύ δύσκολο να πάρει μια μεριά και εξαρτάται από το χαρακτήρα, από τον άνθρωπο και όχι τη σκοπιμότητα. Η σκοπιμότητα λίγο μετράει εκεί. Τι θα πρέπει να προσθέσει ο παραγωγός? Δεν μπορεί να γίνει απολύμανση, όπως είπε και ο διευθυντής προστασίας φυτών του ΕΘΙΑΓ στην προηγούμενη εκπομπή, με τον ήλιο? Όχι. Δόξα τω Θεώ, από ήλιο καλά συζητάμε στα μάλια που λέτε στο λασίδι, συζητάμε για το χρυσονηματόδι της πατάτας, των γεωμήλων, που είναι ένα παράσιτο που δεν σκοτώνεται με την ηλιακή απολύμανση, τουλάχιστον με τις συνθήκες οροπεδίου ή μαλλίων. Επομένως, είμαστε υποχρεωμένοι να προσφέρουμε σε φάρμακα. Αυτά που συζητάτε εδώ είναι πυκνότητας 10% και 5% από ό,τι βλέπω. Είναι τα εγκεκριμένα φάρμακα σε όλη τη ζώνη παραγωγής της πατάτας. Και σίγουρα η πατάτα που μας έρχεται από τα νότια, από Αίγυπτο μεριά, δεν είναι καθαρότερη. Σίγουρα. Να είστε σίγουροι 1000%. Δεν το συζητάμε αυτό. Κύριε Παπαδάκη, ναι. Θέλω επί του συγκεκριμένου θέματος να μας πείτε την άποψή σας ως γεωπόνος. Εγώ θα μιλήσω σφαιρικά πάνω σε αυτό το θέμα. Νομίζω ότι η εκπομπή, το νόημα της είναι να δώσει ενημέρωση στον κόσμο. Και όπως είπε και εδώ και ο κύριος Χαλκιαδάκης, υπάρχει άγνοια στον κόσμο και αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα. Δηλαδή, θα πρέπει επομένως να καταλάβει ο κόσμος τι είναι τα φυτοφάρμακα, ποια προβλήματα δημιουργούν και από εκεί και πέρα αυτός να προσαρμόζεται με τον τρόπο που τα οποία θα τα χρησιμοποιεί. Και έχει ενδιαφέρον αυτή η εκπομπή και η οποία είναι και μόνη, διότι με βάση μια έρευνα Βρετανών επιστημόνων από 4 συνήθειες κακές που είχε ο άνθρωπος και οι οποίες αυξάνουν τον κίνδυνο για πρόωρο θάνατο, η μία είναι και η ανθυγιεινή διατροφή. Στην ανθυγιεινή διατροφή, εκεί πέρα παίζουν ρόλο και τα φυτοφάρμακα. Γιατί είναι τα φυτοφάρμακα, όπως ξέρουμε όλοι και όπως έχουμε ξαναπεί πολλές φορές, είναι κάτι χημικές ουσίες επικίνδυνες. Είναι χημικές ουσίες με θανατηφόρες ιδιότητες. Αυτό πρέπει να γίνει κατανοητό στον κόσμο, να ξέρει τι είναι τα φυτοφάρμακα. Και τα οποία έχουν φοβερές επιπτώσεις. Επηρεάζουν όλο το οικοσύστημα. Επηρεάζουν το φυτό, το έδαφος, τα νερά, την ατμόσφαιρα, τα ζώα και κατ' επέκταση τον άνθρωπο, ο οποίος ζει τρώγοντας τα φυτά, τρώγοντας τους προϊόντα. Επομένως, θα πρέπει ο κάθε ένας που ασχολείται με αυτά και που χειρίζεται αυτό το φυτοφάρμακα να ξέρει τι πράγμα κάνει. Έχει επιπτώσεις στον άνθρωπο πολλαπλές, στην υγεία του ανθρώπου. Δείξατε την προηγούμενη εκπομπή σας μια κατάσταση, τα μεγάλα προβλήματα που δημιουργεί πάνω στον άνθρωπο. Στηρώσεις, καρκίνους και έχουν γίνει πολλές μελέτες από πανεπιστήμια και ιατρικές σχολές που το αποδεικνύουν αυτό.
είναι και οι ουσίες οι οποίες έχουν μεγάλη πολυματικότητα και επίσης υπάρχει το εξής, το οποίο υπήρχε μια παρανόηση που γίνεται από τους παραγωγούς. Θέλουν να καταπολεμήσουν ένα έντοπο, μια ασθένεια, αντί να βάζουν την κανονική δόση, βάζουν παραπάνω. Αυτό το πράγμα αναγκάζει το έντομο και δημιουργεί μια αντοχή πάνω έχει την ικανότητα. Παθαίνει ανοσία γύρω από... Παθαίνει ανοσία, είναι ο λεγόμενος εθισμός. Αυξάνοντας τη δόση, αυξάνεται ο εθισμός και λοιπά, γίνεται ένας μαύρος κύκλος. Και μάλιστα ένας υπεύθυνος του οργανισμού, της Παγκόσμιας Οργανισμού Υγείας, έχει πει ότι όταν ένας Αμερικανός επιστήμονας μετά από 10 χρόνια δημιουργεί ένα έντομοκτόνο για ένα έντομο, την ίδια στιγμή κάπου στην Ασία το έντομο αυτό δημιουργεί μια νέα φυλή. Λοιπόν, αυτό το πράγμα δημιουργείται με να βάλεις παραπάνω δόσεις στις καταπολεμήσεις. Ένα πράγμα το οποίο πρέπει να κάνουμε εμείς και από εδώ είναι αυτό που είπαμε προηγουμένως, να τονίσουμε την άγνοια που υπάρχει στον κόσμο. Και η άγνοια αυτή είναι τόσο επικίνδυνη για τον ίδιο τον παραγωγό όσο και τους καταναλωτές. Πάνω σε αυτό θα αποδεικνύεται ότι υπάρχει άγνοια, διότι θα σας πω ορισμένες περιπτώσεις. Έχω δει και στο παρελθόν θερμοκήπιο, συνήθως τα θερμοκήπια έχουν δίπλα μια κατοικία, μια αγρικία, στην οποία εξυπηρετείται ο παραγωγός, έχει τα εφόδια του. Και πολλοί μάλιστα μένουν μέσα στα θερμοκήπια, είναι τα σπίτια τους, και πολλοί μένουν, μαγειρεύουν και γύρω από τα σπίτια τους είναι τα θερμοκήπια. Και το θερμοκήπιο, ενώ υπάρχει κανονισμός που να είναι μια απόσταση μεγαλύτερη 250 μέτρα, η απόσταση είναι 5 μέτρα από το σπίτι. Και έχουμε δει στην αυλή της αγρικίας οι απολυμάσεις που γινόταν παλιά να απορρέουν εκεί και τα παιδιά να παίζουν εκεί. Έχουμε δει θερμοκήπιο με απολύμαση σκληρή να περνά και να μην μπορεί να περάσει από τις αναθυμιάσεις και δίπλα να είναι απλωμένα τα ρούχα των παιδιών, τα οποία γεμίζουν με αυτή την απολύμαση και μετά είναι θάνατο. Έχουμε δει αποθήκη φυτοφαρμάκων στις Ασίτες, έχω δει εγώ δηλαδή, και είναι κολλητά το σπίτι κάποιου κατοίκου. Και έχω κάνει καταγγελία με δικά σας εκεί πέρα, ότι να φύγει κλπ. Επίσης αυτό αποδεικνύει ότι υπάρχει άγνοια. Δηλαδή δεν θέλει ο παραγωγός το παιδί του να πεθάνει, να το σκοτώσει. Όπως παραδείγματος υπάρχουν το φαινόμενο της Βραζιλίας, το συμβάν, που ψέκαζαν με ένα εντομοκτόνο τα παιδιά για τις ψήρες και πάθαιναν τύφλωση στα παιδιά. Δηλαδή αυτό, ή υπάρχουν κάτι λοσιόν τα οποία χρησιμοποιούμε και έχουν μέσα οργανικό τοξικό εντομοκτόνο. Αυτά δεικνύουν ότι ο κόσμος δεν έχει ενημέρωση πάνω στο κινδύνους. Και αυτό πρέπει να τονίσουμε. Να προσέχουν τους κινδύνους που έχουν από τα φυτοφάρμακα. Βέβαια, εκεί το θέμα της ενημέρωσης υπάρχει. Την ενημέρωση δεν υπάρχει. Ο παραγωγός δεν μπορεί από τη θέση από εκεί πέρα να ενημερωθεί. Και εκεί υπάρχει μια ευθύνη του κράτους. Εκεί υπάρχει μια ευθύνη. Αν μπορούσε τουλάχιστον να κανονίσει κάτι εκπομπές, να μπορεί να ενημερώνει τον κόσμο σε αυτό το πράγμα. Εγώ θέλω να ρωτήσω τον κύριο Περβολαράκη, να μας πείτε, κύριε Περβολαράκη, αν ισχύει η πληροφόρηση που εμείς έχουμε ότι έχουν επιστρέψει πίσω από τους Γερμανούς δικά μας προϊόντα μετά την ανίχνευση στα ειδικά εργαστήρια που οι ίδιοι διαθέτουν, η πολυματικότητα των φυτοφαρμάκων, τα οποία όμως φυτοφάρμακα είναι απαγορευμένα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Μιλάμε για προϊόντα δικά μας. Ισχύει αυτή η πληροφορία που έχουμε εμείς ως εκπομπή? Για εξαγωγή μιλάτε, κύριε Παπαδάκη? Προϊόντα τα οποία μας αγύρισαν πίσω. Κοιτάξτε να δείτε, δεν ισχύει, δεν υπήρχαν απαγορευμένα φάρμακα. Απλώς βάσει τα όρια που έχουν θέσει τα σούπερ μάρκετ του εξωτερικού ήταν... Υπήρξε υπέρβαση. Το οποίο αυτοί σου λένε εγώ θέλω αυτά τα όρια. Δηλαδή παράδειγμα το 1 τρίτο από ό,τι προβλέπει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Εφόσον βρει 50% στο γυρίζει πίσω. Το μόνο που δεν μπορεί να στο καταστρέψει, διότι εφόσον είναι
μέσα στα όρια που προβλέπει η Ευρωπαϊκή Ένωση, μπορείς να πας να το πουλήσεις σε ένα άλλο πελάτη που μπορεί να το δέχεται ή σε μια άλλη χώρα που το δέχεται με αυτά τα όρια που είναι βέβαια νόμιμα. Απαγορευμένα φάρμακα δεν έχουν βρεθεί. Πιστεύω ότι τα τελευταία 7 χρόνια ο παραγωγός και οι γεωπόνοι έχουν μπει στο πνεύμα της σωστής διαδικασίας των φαρμάκων. Γιατί πριν 7 χρόνια δεν ήξερε κανείς τίποτα. Ούτε η παραγωγή, ούτε οι γεωπόνοι δίναν τις συμβουλές. Μιλήσατε για 7 χρόνια. Πριν 7 χρόνια. 7 χρόνια. 7 χρόνια τώρα. Χρόνο με το χρόνο, ωραία, κύριε Παπαδάκη, έχουμε τεράστια βελτίωση και έχουμε φτάσει στο 98% επιτυχίας. Θέλετε να δείτε λοιπόν πριν από λίγα χρόνια, πριν από 4 χρόνια. Ναι, είπα πριν. Μισό λεπτό. Πριν 7 χρόνια θα δούμε ξεκινήσαμε τη διαδικασία της πιστοποίησης, ναι, και χρόνο με το χρόνο, συμφωνώ μαζί σας, πριν 4 χρόνια, λοιπόν, ότι δεν ήμασταν σε αυτό το επίπεδο που είμαστε τώρα. Λοιπόν, αλλά τώρα έχουμε φτάσει στο 98% επιτυχίας. Ωραία. Λοιπόν, πριν από 4 με 5 χρόνια, κυρίες και κύριοι, όπου ο έμπορος της κεντρικής λαχαναγοράς του Ηρακλείου, Μανώλης Κληρονόμος, αγόρασε αποξηραμένα κουκιά από παραγωγό του Λασιθίου, αντιμετώπισε ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα. Ποιο ήταν το πρόβλημα αυτό? Όπως θα τον ακούσετε να δηλώνει στην κάμερα της εκπομπής, μία από τις Ηρακλειώτισσες που κατανάλωσε τα κουκιά αυτά δηλητηριάστηκε και προχώρησε σε σχετικές καταγγελίες. Δείτε λοιπόν το ρεπορτάζ για να καταλάβουμε όλοι μας πόσο ασφαλείς είμαστε ή πόσο κοντά στο 100% είμαστε. Σίγουρα είμαστε σε πολύ βελτιωμένο στάδιο σε σχέση με το παρελθόν, όμως έχουμε πολύ δρόμο ακόμα μπροστά μας για να πούμε ότι μπορούμε να κοιμόμαστε ήσυχοι. Παλιά, πριν 4 χρόνια, έγινε ένα περιστατικό με ξερά κουκιά, το οποίο είχε ψηκάσει ο παραγωγός τα κουκιά τα ξερά με ένα φάρμακο το οποίο, σαν να θυμάμαι, δεν θυμάμαι, είναι πάρα πολλά χρόνια, είναι 5 χρόνια πρέπει να είναι, σαν να είχε ψηκάσει δεσί. Τότες, το οποίο πουλήσαμε τα κουκιά και πήρε μια γυναίκα, κάπως την έπιασε μία αυτή στο στομάχι. Και τότε ασχοληθήκανε με τα κουκιά, ήρθαν να ζούμε. Είδανε, κάνανε έλεγχο και βρήκανε μέσα ότι είχε παραπάνω. Δεν ήταν από φυτοφάρμακα, ήταν από ψύκασμα που είχε κάνει ο παραγωγός για να μην μαμουνιάσουν. Και αυτό πάλι όμως φυτοφάρμακο δεν είναι? Φυτοφάρμακο είναι και αυτό, αλλά αυτό έγινε μία περίπτωση του, νομίζω δεν θυμάμαι καλά, αλλά του 5 ή του 4 πρέπει να ήταν τότε. Από εκεί και μετά δεν έχει τύχει τίποτα περιστατικό με τον έλεγχο που γίνεται. Γίνεται όμως ο έλεγχος τακτικά. Εδώ, γιατί αλλού τι γίνεται, γιατί τα προϊόντα πιο πολλά δεν διακινούνται μέσω της λαχαναγοράς, έτσι. Τα 70% διακινείται απ' έξω, τα οποία απ' έξω δεν γίνεται κανένας έλεγχος. Εδώ όμως έρχονται και κάνουν έλεγχο. Κοιτάξτε, δεν γίνεται αγροτική καλλιέργεια χωρίς φυτοφάρμακα. Οφείλω να ομολογήσω ότι εδώ εμείς κάθε 15 έχουμε έλεγχο από τη Διεύθυνση Γεωργίας. Φυτοϊγειονομικού ελέγχου κάθε 15 έρχονται εδώ, παίρνουν προϊόντα, τα ελέγχουν. Προς το παρόν, δόξα τω Θεώ, δεν έχουν βρει τίποτα το μεμπτό. Είναι όλα εντάξει. Δεν έχουμε δηλαδή εδώ, τα πράγματα δεν μπαίνουν εδώ μέσα στη λαχαναγορά, είναι όλα καθαρά. Δηλαδή ο καταναλωτής μπορεί να τα προμηθεύεται χωρίς πρόβλημα για την υγεία του, αυτό που μας ενδιαφέρει αυτή την εποχή. Τα άλλα τώρα που κινούνται εξωτερικά της αγοράς, αυτά στα βρουν κάποιοι άλλοι. Εμείς δεν σας πούμε. Όλα τα προϊόντα που έρχονται στην λαχαναγορά έρχονται από κάποιους παραγωγούς. Εμείς παραλαμβάνουμε με δελτία αποστολής ή τιμολόγια αγοράς. Οπότε, αν συμβεί κάτι οτιδήποτε σε κάποιον έλεγχο που θα γίνει σε ένα π.χ. σούπερ μάρκετ, ας πούμε, εμείς μπορούμε να εξακριβώσουμε ποιανού παραγωγού ήταν, διότι εγώ, αν προμηθεύω ένα σούπερ μάρκετ το οποίο του έχω στείλει ένα τιμολόγιο, ξέρω ποιανού παραγωγού προϊόντα του έχω στείλει. Οπότε, αν συμβεί κάτι το οτιδήποτε, μπορεί το σούπερ μάρκετ, όπως έχει τύχει στο παρελθόν, να μου πει ότι το τάδε προϊόν δεν ήταν καλό, γι' αυτό το λόγο έχει γίνει αυτός ο έλεγχος, εξακριβώθηκαν αυτά τα στοιχεία. Οπότε, βλέπω εγώ ποιανού παραγωγού προϊόντα είχα στείλει, βρίσκω τον παραγωγό και από εκεί και πέρα αναλαμβάνει και η Διεύθυνση Γεωργίας και διάφορα άλλα διδικαστικά που γίνονται να δουν τι ακριβώς έχει συμβεί και να γίνει κάποια αποζημίωση, οτιδήποτε, αν υπάρχει πρόβλημα.
Εκτός από τα κουκιά, έτσι, και από παλιά ιστορία στην παλιά λαχαναγορά, εσύ γνωρίζεις να έχουν συμβεί και άλλα περιστατικά? Περιστατικά, όχι τόσο πολύ. Δεν θα ακούσουμε ένα το χρόνο και αυτό σπανίζει, ας πούμε. Δεν... Απλά... Ένα το χρόνο σοβαρό. Σοβαρό, τα κουκιά, ας πούμε, που προαναφέρθηκε πριν. Τίποτα άλλο δεν έχω ακούσει όσον αφορά τη λαχαναγορά, το δικό μας μαγαζί, δεν έχω ακούσει κάτι άλλο εδώ μέσα. Πάντως είναι βασικό να ξέρουμε ότι όλα τα προϊόντα που κινούνται εδώ στη λαχαναγορά υπάρχουν οι παραγωγοί που γνωρίζουμε, ξέρουμε και μπορούμε να βρούμε και να απευθυνθούν μετά σε αυτούς και να αναλογιστούν ευθύνες κλπ. Το μήνα μία φορά, 2 φορές έρχονται από το Διεύθυνση Γεωργία και μας κάνει έλεγχο. Τα απ' έξω που διακινούνται τόσα πάρα πολλά δεν γίνεται έλεγχος. Το οποίο οι παραγωγοί βέβαια άσοι λαϊκές αλλά στις σημανάβδες που πάνε πάρα πολλά πράγματα τα οποία εκεί δεν μπορούν να τους ελέγξει. Δεν ελέγχονται. Βέβαια, άμα θέλει η Διεύθυνση Γεωργία να περάσει και από μανάβδες, ας πούμε, να κάνει ένα έλεγχο και να εντοπίσει, αν εντοπίσει, ας πούμε, καμιά περίπτωση. Αλλά νομίζω ότι έχουν συμμορφωθεί παραγωγοί, δεν ψικάζουν βαριά φάρμακα. Αλλά καμιά φορά στο θερμοκήπιο υπάρχει μία με δυνατή αρρώστια, ας πούμε, το οποίο τα ριζοποτίσματα που κάνουν, τα ριζοποτίσματα είναι τα δηλητηριώδης φάρμακα αυτά που βάζουν, στα ριζοποτίσματα. Στο ψήκασμα που γίνεται σε μια ντοματιά, ας πούμε, που βλέπει μια ασθένεια, δεν νομίζω να του δίνει φάρμακα δυνατά. Αλλά στα ριζοποτίσματα πιστεύω ότι βάζουν πιο δηλητηριώδης φάρμακα. Κύριε Πρεβολαράκη, να ολοκληρώσετε την τοποθέτησή σας. Υπάρχει η αίσθηση στον κόσμο ότι αυτά που φεύγουν στις εξαγωγές είναι όντως πιο προσεγμένα από τους παραγωγούς, ακριβώς επειδή ξέρουν ότι θα ελεγχθούν σε ειδικά εργαστήρια που εμείς εδώ στην Ελλάδα ίσως δεν διαθέτουμε. Σίγουρα δεν έχουμε τα εργαστήρια που έχουν οι Γερμανοί. Ενώ τα προϊόντα που διακινούνται στην καθημερινή μας κατανάλωση, είναι εκεί υπάρχει το πρόβλημα. Το όποιο πρόβλημα, δεν ξέρω σε μικρό ή σε μεγάλο βαθμό. Κοιτάξτε να δείτε, κύριε Παπαδάκη, προϊόντα που εξαγάγονται και πουλούνται και στην Ελλάδα γίνεται ο ίδιος έλεγχος. Δεν υπάρχει, δηλαδή, μόνο σε προϊόντα που δεν γίνεται εξαγωγή μπορεί εκεί να μην γίνει το απαραίτητος έλεγχος. Αλλά υπάρχουν και στην Ελλάδα εργαστήρια που μπορούν να τα ελέγξουν και πιστεύω ότι, γι' αυτό σας είπα ότι 7 χρόνια έχει αρχίσει η διαδικασία της πιστοποίησης και έχει καταλάβει ο παραγωγός ότι με αυτόν τον τρόπο έχει πλέον 1/3 κοστολόγιο στα φυτοφάρμακα. Δηλαδή στην τσέπη του έχει μεγάλη αβάντα. Ζημιά μπορεί να έχουν πάθει τα γεωπονικά καταστήματα, αλλά δεν είναι. Δηλαδή μπροστά στην υγεία του καταναλωτή δεν πρέπει να κοιτάμε τα γεωπονικά καταστήματα. Τα φάρμακα εξελίσσονται κάθε χρόνο προς το καλύτερο. Τα φάρμακα που ήταν επικίνδυνα κάθε χρόνο απαγορεύονται πάρα πολλά φάρμακα. Πιστεύω λοιπόν ότι με λίγη προσοχή ακόμα και στα όρια που έχουν βάλει τα σούπερ μάρκετ, ειδικά στα σταφύλια, έχουμε πιάσει το στόχο, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Το 1/3 που έχουν βάλει στόχο το σούπερ μάρκετ της Ευρώπης το έχουν πιάσει όλοι οι παραγωγοί. Στα γηπευτικά, τα φάρμακα που χρησιμοποιούν οι παραγωγοί και λένε παράδειγμα 3 ή 4 μέρες, με τα όρια που έχουν βάλει τα σούπερ μάρκετ πρέπει να μένουν τουλάχιστον 2 μέρες επιπλέον από ό,τι αναγράφει το κάθε φάρμακο. Για να μπορούμε να είμαστε ανταγωνιστικοί στο εξωτερικό, διότι δεν ισχύει αυτό που λένε ότι μας βρήκαν το φάρμακο για να μας βγάλουν έξω από την αγορά. Σε όποια χώρα για να το βρούνε θα το επιστρέψουν. Δεν το παίρνουν. Θα περάσουμε στη συνέχεια, έχουμε όλη την αλυσίδα εδώ, έχουμε τους χονδρεμπόρους, δηλαδή τον εκπρόσωπο των χονδρεμπόρων, έχουμε τον εκπρόσωπο των λιανοπολιτών και έχουμε και τον εκπρόσωπο των παραγωγών λαϊκών αγορών. Και θα περάσουμε στη συνέχεια στη συζήτηση να δούμε τελικά αν και κατά πόσο ευσταθούν οι καταγγελίες των εμπόρων στην κεντρική λαχαναγορά του Ηρακλείου, ότι μόνο εδώ γίνονται έλεγχοι κάθε 15 μέρες και σπανίζουν οι έλεγχοι απ' έξω, δηλαδή στα μανάβικα, ειδικά στις λαϊκές. Θα δούμε στη συνέχεια λοιπόν αν όλα αυτά ευσταθούν, αλλά πρέπει να πάμε σε ένα αναγκαίο διαφημιστικό διάλειμμα. Κύριε Πουλινάκη, δίνω το λόγο σε εσάς, διότι όπως είπαμε και προηγουμένως, θα πιάσουμε τώρα όλη την αλυσίδα.
από τις δικές σας καταγγελίες στην κάμερα της εκπομπής μας, αλλά και από μαρτυρίες, καταγγελίες, όπως θέλετε χαρακτηρίστε τις, άλλων ανθρώπων με τους οποίους μιλήσαμε για το σοβαρό αυτό ζήτημα, προκύπτει ότι υπάρχει σοβαρό πρόβλημα αλόγιστης ή έστω κακής χρήσης των φυτοφαρμάκων. Αλλά ακούγοντας τώρα απόψε και τον κύριο Γενιατάκη, μας δημιουργεί έτσι την εντύπωση ότι μήπως και κακώς κάνουμε την εκπομπή τελικά και μιλάμε για αυτά τα θέματα. Δεν είπα αυτό. Δεν το είπατε εσείς. Λέω ότι αν είναι τόσο καλά τα πράγματα, δεν υπήρχε λόγος να κάνουμε την εκπομπή αυτή. Απλώς δεν δαιμονοποιούμε κάποια πράγματα και είναι λάθος. Να το δούμε. Κύριε Πουλινάκη, εσείς επιμένετε σε αυτά που μας είπατε στην προηγούμενη εκπομπή? Και θα επιμένω. Εγώ σε κάποια πράγματα σε έχω πει, είμαι ξεκάθαρος, έχω μάθει να λέω τα πράγματα με το όνομά τους. Τα φυτοφάρμακα, δεν υπάρχει περίπτωση να βάζεις φυτοφάρμακο και να μην έχει τίποτα. Αφού σκοτώνει κάτι. Σκοτώνει ή δεν σκοτώνει? Ρωτάω. Ακόμα και τα ήπια φυτοφάρμακα που χρησιμοποιούνται για την απολύμανση εδάφους. Όμως δεν μπορεί αυτή τη στιγμή να παράγουμε οτιδήποτε χωρίς φυτοφάρμακα. Είμαστε λοιπόν αναγκασμένοι εκ των πραγμάτων να βάλουμε φυτοφάρμακα. Γιατί δεν θα έχουν παραγωγή. Τι πρέπει να κάνουν οι παραγωγοί? Οι παραγωγοί πρέπει να προσέχουν, να βάλουν τα φυτοφάρμακα αυτά που επιτρέπονται και στις ποσότητες που επιτρέπεται. Και να γίνεται στην κομιλή κανονικά. Δεν έχουμε άλλη λύση. Αυτή είναι η γνώμη μου. Όχι ότι τα φυτοφάρμακα είναι αθώα, δεν υπάρχει περίπτωση, αφού κάτι σκοτώνει. Ξεκαθαρισμένα τα πράγματα και νομίζω ότι σιγά σιγά και η παραγωγή δικιά μας, δηλαδή νομίζω ότι καλά πάμε τώρα. Οι παραγωγοί μας έχουν μπει σε έναν δρόμο. Γιατί σε κάποιες αναλύσεις που έχουν γίνει, εμείς έχουμε καταστήματα στην αγορά τα οποία έχουν χάσει. Σε ένα κατάστημα συγκεκριμένα, τα 4 τελευταία χρόνια έχουν γίνει 74 αναλύσεις σε 17 διαφορετικά είδη. Οι αναλύσεις έχουν γίνει και από δημόσιες υπηρεσίες και από ιδιωτικές. Και δεν έχει δοθεί τίποτα. Άρα λοιπόν είμαστε στα όρια. Σε ένα κατάστημα. Σε ένα κατάστημα που έχει το χάσει. Κάποιες δειγματοληψίες όμως τι γίνεται? Γίνονται. Να σας πω. Αυτοί που πάνε τα πράγματα εκεί πέρα ξέρουν ότι υπάρχουν έλεγχοι. Έτσι. Λοιπόν, εγώ νομίζω ότι πάμε στο σωστό δρόμο που βαδίζουμε. Απλώς θέλει ακόμα λίγο χρόνο, έτσι. Και νομίζω ότι δεν θα υπάρχει πρόβλημα. Το πρόβλημα θα υπάρχει, αλλά θα είναι πιο λίγο. Όχι ότι δεν θα υπάρχει καθόλου. Δεν μπορούμε να πούμε ότι οποιοδήποτε φρούτο ή λαχανικό και αν θα φάμε δεν έχει τίποτα και είναι αθώο. Μόνο τα βιολογικά. Ούτε τα βιολογικά. Και ούτε τα βιολογικά ακόμα. Έτσι να το ξεκαθαρίσουμε. Γιατί το λέτε αυτό, ότι τα βιολογικά? Και τα βιολογικά χρησιμοποιούν φάρμακα φυσικά. Βιολογικά σκευάσματα. Τι σημασία έχει, ποια είναι η διαφορά στον άνθρωπο? Ποια είναι η διαφορά του βιολογικού σκευάσματος από το χημικό? Όταν δεν ξέρουμε, Χριστόφορε, τα δαιμονοποιούμε. Δεν υπάρχει διαφορά. Ρωτάω, ασφαλώς δεν είναι η δουλειά μου, αλλά θέλω να μου πείτε το εξής. Οι βιοκαλλιεργητές, γιατί έχουμε ρεπορτάζ να προβάλλουμε στη διάρκεια της εκπομπής, λένε ότι εμείς χρησιμοποιούμε ωφέλιμους οργανισμούς, οι οποίοι καταπολεμούν τους επιβλαβείς οργανισμούς. Σωστό. Είναι αυτή, συζητάμε αυτό, ήθελα να συζητήσω προηγουμένως, είναι η ολοκληρωμένη γεωργία που κάνουμε στο τερματικό σήμερα, στην Ιερά Πέτρα τουλάχιστον, σε ποσοστό μεγάλο, πολύ μεγάλο, κάτι υπολάμπρος, την τελευταία 20 ετία περίπου που λειτουργούμε έτσι. Επειδή τα φυτοφάρμακα και ιδιαίτερα τα εντομοκτώνα που αναφέρεστε καταστρέφουν και τους ωφελήμους αυτούς τους οργανισμούς, δεν μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε. Αποτέλεσμα, χρησιμοποιούμε ελάχιστα φάρμακα και μόνο όταν είναι απαραίτητη ανάγκη και μάλιστα με δόσεις που επιτρέπονται για να μην σκοτώσουν τα ωφέλιμα. Μισό λεπτάκι θα ήθελα να ολοκληρώσω μια σκέψη. Επειδή ακούω διάφορα και δαιμονοποιείται το φάρμακο, μπορώ να σας βεβαιώσω από τη θέση που είμαι 30 χρόνια επαγγελματίας και συνεχίζω να είμαι ενεργός, δεν είμαι συνταξιούχος ακόμα, από τις 980 δραστικές φάρμακα δηλαδή που είχαμε στην Ελλάδα στο γεωργικό χώρο πριν από 10 χρόνια, σήμερα έχουμε κάτω από 300 δραστικές εγκεκριμένες και μάλιστα επιλεγμένες δραστικές με ήπιο προφίλ. Εάν τώρα κάποιοι Αλβανοί, συγγνώμη για την έκφραση, ή κάποιοι άλλοι συνάδελφοί μας παραγωγή χρησιμοποιούν φάρμακα απαγορευμένα ή δόσεις που δεν επιτρέπονται, αυτό το ποσοστό στο θερμοκήπο της Ιερά Πέτρας που ξέρω είναι κάτω από 1%, είναι περίπου 0,5% της παραγωγής. Ξεφεύγει. Δεν μπορούμε να δαιμονοποιούμε το 99,5% για το 0,5%. Μάλιστα. Είναι απλά. Έχουμε όμως απόψε, παρακολουθούμε απόψε στην εκπομπή μας ο Γενικός Γραμματέας της Ομοσπονδίας Αγροτικών Συλλόγων Νομού Ηρακλείου, που είναι και πρόεδρος του Αγροτικού Συλλόγου στο Τιμπάκι, ο κύριος Γιώργος Δεσπυράκης, ο οποίος ζήτησε να παρέμβει. Κύριε Δεσπυράκη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας και καλησπέρα στους συνομιλητές σας. Εγώ θέλω να παρέμβω και να πω κάποια πράγματα. Θεωρώ ότι βλέπω εκεί ότι όλοι είναι ειδικοί. Υπάρχουν γεωργοί που γνωρίζουν και που είναι ήδη στην παραγωγή. Υπάρχουν όμως γεωπόνοι που είναι πιο παλιοί, το οποίο δεν γνωρίζουν πολλά πράγματα.
Δεν γνωρίζουν οι εμπόροι καλύτερα από τους γεωπόνους, από τους παραγωγούς το πρόβλημα. Σίγουρα χρησιμοποιούνται κάποια φάρμακα, γεωργικά εφόδια για να παράξει το προϊόν. Διαφορετικά δεν μπορεί να παράξει προϊόν και το γνωρίζουμε όλοι. Το θέμα είναι ότι αφού ακολουθούμε την ευρωπαϊκή νομοθεσία, είμαστε υποχρεωμένοι να χρησιμοποιούμε αυτά τα φάρμακα. Δεν είναι στην παραγωγή τώρα άνθρωποι που τα χρησιμοποιούσαν πριν 20 χρόνια. Είναι άνθρωποι νέοι που γνωρίζουν τα πάντα για τα φάρμακα, γνωρίζουν τα πάντα για την παραγωγή. Θα σας πω κάποια πράγματα. Προχθές ήμουνα με τον αντιπρόεδρο του ΕΘΙΑΓΕ Ελλάδος. Μου είπε και μου στείλε ένα χαρτί ότι κάθε χρόνο η Ευρωπαϊκή Ένωση βγάζει κατά σειρά ποιοτικό και καθαρότητα προϊόντος. Είμαστε πρώτοι στην Ευρώπη. Δεν μπορεί ο καθένας να λέει ό,τι μπορεί και ό,τι νομίζει πως είναι. Τα προϊόντα μας είναι καθαρά, πολύ καθαρά και δεν μπορεί να τα αμφισβητήσει κανείς. Δεν είναι καθαρά μόνο στις λαχαναγορές και είναι απ' έξω βρώμικα. Αυτά είναι απαράδεκτα πράγματα. Τα προϊόντα, ο αγρότης είναι ευσυνείδητος άνθρωπος, δουλεύει, είναι μέσα στο θερμοκήπιο, μέσα στην παραγωγή και προσέχει και την υγεία του και το παιδιό του, γιατί τα ίδια προϊόντα τρώμε. Αυτό που κάποιοι λένε, μου είπαν, μου άκουσα, είναι ψέματα όλα. Ότι άλλα καλλιεργούμε για το σπίτι μας, άλλοι καλλιεργούμε για το εμπόριο. Αυτό νομίζω ισχύει σε κάποιες περιπτώσεις παραγωγών. Δεν στη Μεσαρά. Κύριε Παπαδάκη, σας παρακαλώ να μ' ακούσετε λίγο. Δεν μπορεί ο καθένας να λέει ανεύθυνα ό,τι νομίζει. Να το λέει στο σπίτι του, να το λέει στη γειτονιά του. Το να βγει τηλεόραση και να λέει ανεύθυνα πράγματα θεωρώ ότι είναι απαράδεκτο, μας θίγει σαν αγρότες, μας προσβάλλει την νοημοσύνη μας. Όσο για εσάς, κύριε Παπαδάκη, αν θυμάστε πολύ καλά, πριν 6 μήνες είχατε αναφέρει στην εφημερίδα σας ότι τα συμβατικά προϊόντα προκαλούν ανίατες ασθένειες. Όταν λοιπόν σας ενημερώσαμε θα καταθέσουμε μηνύσεις, τα δε αύριο βγάλατε ένα δισέλιδο στην εφημερίδα σας, το οποίο λέγατε ότι τα κυπευτικά του Τυμπακίου και της Ιεράπετρας είναι πιο καθαρά της Ευρώπης. Λοιπόν, μπορώ να απαντήσω σε αυτό που λέτε. Καταρχάς, παραπληροφορείτε τον κόσμο ασύστολα. Ένα λεπτό. Είστε μια σχολή που μάλλον είναι της παραπληροφόρησης. Όχι, επειδή μου είπατε κάτι, μισό λεπτό. Μισό λεπτό, σας παρακαλώ πολύ. Μισό λεπτό και θα σας αφήσω να μιλήσετε. Θα σας αφήσω να μιλήσετε. Εγώ δεν έγραψα ποτέ αυτό το άρθρο που λέτε. Το άρθρο το δικό μου ήταν υπέρ των βιολογικών προϊόντων, των σωστών βιολογικών προϊόντων. Και αυτό το οποίο έγραψα στην εφημερίδα Νέα Κρήτη ήταν ότι ο κόσμος θα πρέπει να προτιμάει τα πιστοποιημένα προϊόντα και όχι τα προϊόντα τα χύμα. Αυτό είχα γράψει. Και γράψατε ότι προκαλούν. Είναι άρθρο δικό μου, είναι επώνυμο άρθρο δικό μου. Αύριο και κάθε ένα δισέλιδο. Το ρεπορτάζ. Είναι άλλο το ρεπορτάζ και άλλο το άρθρο. Για καρκινογόνα φάρμακα. Δεν γνωρίζετε κανείς σας εκεί πέρα περισσότερα από τον κύριο Καφάτο. Ο οποίος Καφάτος λοιπόν ήρθε στη Μεσαρά και βρήκε ότι η παραγωγή. Στο κανάλι σας μίλησε σε άλλη εκπομπή βέβαια. Μάλιστα. Και είπε ότι δεν έχει αποδειχτεί πουθενά ότι τα φυτοφάρμακα προκαλούν. Και μου κάνει φοβερή εντύπωση αυτή η μεταστροφή του κυρίου Καφάτου. Το λέω δημόσια. Αλλά ακούστε κάτι. Η έρευνα του κυρίου Καφάτου με τον κύριο Αρεστίτη Τσατσάκη έδειξαν ότι στη Μεσαρά ο κόσμος από αλλού κόβει και πουλάει και αλλού καλλιεργεί για το σπίτι του. Αυτά λέει η ομάδα του κυρίου Καφάτου. Εάν ο κύριος Καφάτος λέει ψέματα. Πότε έγινε η έρευνα? Πριν από λίγα χρόνια έγινε έρευνα και μάλιστα έδειξε ότι στις τρίχες των παιδιών. Γιατί το μόνο που κάνετε είναι να δεσμευτείτε ένα προϊόν το που είναι το μόνο αγροτικό προϊόν που έχει εχθρικό θετικό ισοζύγιο. Αυτό σημαίνει ότι εισπράττει και το κράτος από το προϊόν. Είναι το μόνο που παλεύει ακόμα να σωθεί. Δυστυχώ λοιπόν εγώ το προϊόν. Το τρόπο που φέρεστε δεν σε σώζει, το βοηθάτε. Λοιπόν, μισό λεπτό κύριε Δεσπυράκη. Είστε της σχολής της παραπληροφόρησης, είστε μιας σχολής περίεργης που ευθύνεται για τα χάλια του αγρότη σήμερα. Εσείς που τον εκπροσωπείτε τάχα μου, δείτε το ρεπορτάζ. Αυτά είναι βακτήρια. Σαπίλες. Άμα δεν ψηκάζεις, αυτά παθαίνεις. Να τα δει ο κόσμος. Να καταλάβει.
αυτή και έχει χολέρα, έχει πυρνόσπορο, έχει σιδηρόδρομο, τα έχει όλα. Ό,τι μπορεί να φτιάξει μια αγκουριά. Αλλά αυτό το τρώει Και έχει πίθιο με φουζάριο. Να ρωτήσω όμως κάτι. Υπάρχει βιολογικός τρόπος να καταπολεμηθούν αυτές οι ασθένειες χωρίς να χρειαστεί να ψεκαστούν? Δεν υπάρχει, δεν υπάρχει. Να, άμα δεν ψεκαστούν θα παθαίνουν. Άμα δεν ψεκαστούν. Δεν υπάρχει τίποτα. Βλέπεις, αυτό τώρα μπαίνει στον καρπό και είναι άξιος ο καρπός. Το βλέπεις? Ναι, ναι, βέβαια, φαίνεται, ναι. Να το καπιουλάκι. Και είναι άξιος ο καρπός μετά. Και κάνει και τα φύλλα έτσι. Αλλά δεν υπάρχει ντομάτα να σου δείξω. Και όπως κάνει τα φύλλα. Ναι, αυτό είναι τώρα από αυτό το... Από αυτό το καπιουλάκι, ναι. Κάποια μικρή είναι. Κάποια. Και τρυπάει την ντομάτα, τρυπάει το κορμό και τα πάντα. Οι εμπόροι βγάνουν τα λεφτά, οι εμπόροι, μα εμείς δεν βγάνουμε τίποτα. Μόνο να ξεχρώσουμε τις γεωπόνους και τίποτα άλλο. Μα οι γεωπόνοι δίνουν όλα τα φάρμακα στα λοιπάσματα ακριβά, όσο θέλουν τα δίνουν, δεν τζελέσει κανείς. Και εμείς μόνο τυραννούμαστε. Θέλω να μου πείτε και για τον τρόπο που γίνεται η χρησιμοποίηση των λοιπασμάτων και των φυτοφαρμάκων. Οι γεωπόνοι σας καθοδηγούν σωστά ή ξέρω εγώ σας μπερδεύουν περισσότερο? Αυτοί θέλουν όσο πιο πολλά να δώσουν να πάρουν λεφτά. Δεν τους ενδιαφέρει. Δεν τους ενδιαφέρει αυτό. Λίγα φύλλα βγάλουμε αυτά. Φύλλα, κόψε. Σίγουρα εγώ και πέρα τώρα διότι. Μέσα φύλλα. Έχει καθάρισμα τώρα και ξεκάθαμα έχει τα φύλλα. Έχει μπαίνει στα φύλλα από εδώ, στις πηγές. Τα φύλλα. Υπάρχουν και άνθρωποι που υπάρχουν καταγγελίες τέτοιες, έχουν κατατεθεί και στην εκπομπή μας. Που θα ψεκάσουν το βράδυ και το πρωί θα κόψουν, έτσι δεν είναι? Ναι, το πιστεύω κι εγώ. Έτσι λένε, εγώ δεν έχω δει, αυτά τα πράγματα δεν μ' αρέσουν. Εγώ δεν ψεκάζω. Παλιά που έκανα δεν ψεκάζα. Και είχατε αποτέλεσμα χωρίς να ψεκάζετε, είχατε προβλήματα? Είχα προβλήματα, αλλά μπορεί να έβγαζα πολύ ποσότητα και με έψανε υποτρίτης, αλλά έπαιρνα και μαξούγια, αλλά ήξερα ότι ήταν αψέκαστο. Τότε ρωτάνε με ευθύνη. Δεν μου λέτε στη λαϊκή όταν πάτε, τι σας λέει ο κόσμος, ανησυχεί, ο κόσμος ρωτάει? Φοβάται, ρωτάει. Και τι του λέτε? Δεν έχει εμπιστοσύνη του. Ούτε εμάς δεν έχει εμπιστοσύνη ο κόσμος. Αφού τον λέω, μας βλέπει, αφού τρώμε, τότε πιστεύει ότι δεν έχει φάρμακα. Λέει, τρώει ο παραγωγός, δεν έχει φάρμακα. Δηλαδή εσείς τρώτε μπροστά του για να τον τρώω, επίσετε? Ναι. Αφού έχω ένα πιατάκι και κόβω αγκούρια και τρώω και τρώει και ο κόσμος. Δηλαδή τρώω εγώ και με πιστεύει και τρώει και αυτός. Αλλιώς δεν παίρνει, φοβάται. Εμείς 3 άτομα δουλεύουμε για να ζήσουμε ζόρε. Και εμείς είμαστε μεγάλοι, δεν πειράζει, μόνο ο γιος που ανάλαβε και κάνει τον αγρότη, πώς θα ζήσει. Το έχετε μετανιώσει που βάλετε το γιο σας? Δεν το έχω μετανιώσει, δεν το έχω και στενοχωρούμε κάθε μέρα. Μαζεύω το απόγευμα, πηγαίνω 9 η ώρα στο σπίτι, σηκώνομαι 3:30 με 4, φεύγω για το Ηράκλειο, φεύγω από το Ηράκλειο 4 η ώρα το απόγευμα και γέρνω πάει 6. Και μετά δουλεύετε μέχρι τις 9? Και μετά μέχρι να φύγω. Αυτή είναι η ζωή μας. Και οι τιμές, πώς είναι οι τιμές? Οι τιμές είναι κατακρικτικές. Λοιπόν, κύριε Ντισπυράκη, είστε ακόμα στη γραμμή? Ναι, είμαι ακόμα. Περιμένετε, σας παρακαλώ πολύ, να δείτε πόσα χρόνια έχουν να κάνουν έλεγχο για φυτοφάρμακα στον παραγωγό Γιάννη Χονδράκη. Γιατί εμείς ήρθαμε στον Τιμπάκι και ξέρετε πολύ καλά εμείς αν στηρίζουμε τους αγρότες ή όχι. Αλλά αυτό είπατε, αλλά ο ίδιος λοιπόν μας έδωσε μια νέα διάσταση, κύριε Ντισπυράκη, και σας ενημερώνω. Προφανώς εσείς εκεί στην Ομοσπονδία δεν την έχετε αυτή την ενημέρωση. Σας ενημερώνω λοιπόν μέσα από αυτή εδώ την εκπομπή μια νέα διάσταση ότι οι υπηρεσίες όταν πήγαν να του κάνουν ελέγχους στη Λαϊκή, του είπαν θα σε ειδοποιήσουμε, λέει, αν βρούμε φυτοφάρμακα. Θα σε βρούμε, λέει, αν βρούμε φυτοφάρμακα. Αλλά αν δεν βρούμε φυτοφάρμακα, δεν χρειάζεται να σε βρούμε. Δείτε το. Εδώ στη Λαϊκή παλιά έκαναν έλεγχο. Ερχόταν από τον πάγκο, μας πέρανε 1 κιλό αγκούρια, 1 κιλό ντομάτες, πηγαίναν για έλεγχο. Μέχρι πότε γινόταν η έλεγχη? Μέχρι του 95. Κάνανε μέχρι τότε έλεγχο? 95 και από μένα πήραν δείγματα, αλλά δεν φέραν καμιά ένδειξη. Δηλαδή τι σας λέγανε, εξηγήστε μας, ερχόταν γεωπόν και τι σας λέγανε? Ερχόταν από την υπηρεσία μια γυναίκα και ένας άντρας και μας έπαιρνε 1 κιλό ντομάτι, 1 κιλό και μας λένε πάνε για έλεγχο.
Τον λέω θα μου φέρετε την ένδειξη. Αν έχω φάρμακα δεν έχω. Μου λένε αν έχεις φυτοφάρμακα θα σε βρούμε. Αλλά ποτέ δεν έγινε αυτό. Άρα δεν είχατε φυτοφάρμακα, αλλά εσάς σας ενδιαφέρει να σας βρούνε άμα έχετε φυτοφάρμακα ή αν δεν έχετε. Να μου δώσουν ένα χαρτί ότι δεν έχω φάρμακα. Αυτό δεν σας ενδιαφέρει περισσότερο εσάς? Πολύ, πολύ μας ενδιαφέρει. Να κάνει και τώρα να κάνει ένα έλεγχο. Και τώρα να κάνει έλεγχο να ξεκαθαρίσουν τα στήρα από τα έγκαλα. Σε όλη από όλη τη λαϊκή. Να παίρνουν έδειγμα να δουν τι έχουν μέσα. Εάν λοιπόν εσείς δεν έχετε φάρμακα, πότε χρειάζεται το χαρτί, τότε ή όταν έχετε? Και τότε, και στις δυο. Και αν έχουμε φάρμακα, και αν δεν έχουμε. Ναι, γιατί Εσύ φαίνονται οι παραγωγοί αν ψικάζουν ή δεν ψικάζουν. Για να το δείχνετε στον κόσμο, έτσι. Αλλά να μην είστε αναγκασμένος να τρώτε μπροστά στον κόσμο για να το αποδείξετε. Εγώ στο λαϊκή όλες τις φορές τρώω και αγκούρια και ντομάτες. Και με βλέπει ο κόσμος και παίρνει αγκούρια και ντομάτες. Αλλιώς δεν παίρνει, διστάζει ο κόσμος. Αφού με βλέπει και τρώω, λέει αφού τρώει αυτός και δεν πέθανε, θα πάμε κι εμείς. Αυτά λέει ο κόσμος. Δεν θα έπρεπε οι γεωπόνοι να κάνουν πιο συχνά ελέγχους? Ναι. Παλιά έκαναν σε κάθε 6 μήνες. Σε κάθε 6 μήνες σε παίρνουν από τον μπάνκο και σου παίρνουν ντομάτες ό,τι είσαι απάνω, σου παίρνουν έλεγχο. Τελειώνει. Τώρα τίποτα. Τώρα μόνο έρχονται και σε ελέγχουν την άδεια. Τίποτα άλλο. Ναι, και πάλι που ελέγχουν την άδεια δεν βλέπουν ότι οι πιο πολλοί δεν είναι παραγωγοί, δεν το βλέπουν. Είναι πρόβλημα και η παραγωγή με τους. Ναι, οι περισσότεροι παραγωγοί τα αγοράζουν. Δεν είναι και οι παραγωγοί τα αγοράζουν. Μην πείτε δεν τα αγοράζουν. Αυτοί που δεν είναι παραγωγοί. Δεν πρέπει όμως να ξεκαθαρίσουν τα πράγματα, να μείνετε εσείς γνήσιοι εκεί? Από χρόνια έπρεπε να τα ξεκαθαρίσουν. Να κάνει έλεγχο. Να κάνει έλεγχο στους ύπους παντού. Εδώ είναι αξεφράγω αμπέλι. Εσείς πάντως θεωρείτε ότι πράγματι υπάρχει πρόβλημα με τα φυτοφάρμακα σε γενική? Εσείς μπορεί να μην βάζετε, αλλά ο κόσμος βάζει. Είναι πολύ. Περισσότεροι βάζουν φάρμακα. Άμα δεν βάζεις, δεν βγάζεις. Ποσότητα. Έχετε εδώ πέρα στη Μεσαρά κρούσματα καρκίνου μεγάλα, πολλά? Πολλά. Πάρα πολλά. Δηλαδή έχουν πολλούς καρκίνους. Εδώ δερκάζει μόνο ο Δαποδάνη κανείς με καρκίνο που έχει. Κύριε Τισπυράκη, δεχτείτε σας παρακαλώ τις ερωτήσεις από το πάνελ αν θέλετε. Κύριε Πουλινάκη, θέλετε να απαντήσετε σε αυτό που είπε ο Γενικός Γραμματέας της Ομοσπονδίας Αγροτικών Συλλόγων? Εγώ ήθελα να πω στον κύριο Τισπυράκη ότι μας είπε άσχετος εδώ πέρα κάποιος. Εμείς έχουμε γεννηθεί στα φρούτα και στα λαχανικά. Αυτός είναι χθεσινός. Τους παραγωγούς τους ξέρουμε όλους. Εξάλλου δεν κατηγορίζομαι τους παραγωγούς. Τι είπαμε? Εγώ είπα ότι σε ένα κατάστημα δικό μας 74 ελέγχοι δεν βρέθηκε τίποτα. Απλώς είπαμε ότι δεν μπορεί να υπάρχουν φυτοφάρμακα και να μην υπάρχει κίνδυνος. Και βέβαια υπάρχει. Τα φυτοφάρμακα δεν είναι αθώα. Κανένα φυτοφάρμακο δεν είναι αθώο. Αλλά είπαμε πως δεν μπορούμε να παράγουμε πράγματα χωρίς φυτοφάρμακα. Κύριε Πουλινάκη, και το φάρμακο αντιβιωτικό που παίρνεις όταν αρρωστήσεις είναι επικίνδυνο από τη πολύ, αν το πιεις όλο το μπουκάλι, έτσι. Φάρμακα, γεωργικά εφόδια χρησιμοποιούνται στα αγροτικά. Δεν λέμε εμείς ότι δεν ψεκάζονται τα προϊόντα, ότι δεν ψεκάζεται το κήπος, γιατί δεν μπορεί να βγάλεις αλλιώς, έτσι. Αλλά το κάθε φάρμακο έχει από 2, 3, 4 μέρες πολυματικότητα. Όταν ψεκάσεις και η πολυματικότητα του φαρμάκου είναι 3 μερών και εσύ κόψεις στην 4η ή στην 5η μέρα, το φάρμακο διασπαστεί. Αυτό λένε όλες οι υγειονομικές υπηρεσίες. Είναι φάρμακα που έχουν εγκριθεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση, από την Ευρωπαϊκή Νομοθεσία και πολύ καλά ξέρει ο κύριος εξαγωγέας που είναι εκεί που ξεχνάω το όνομά του, ότι είναι πολύ πολύ αυστηρή. Καταρχήν οτιδήποτε... Ο κύριος Λάμπρος Πεβολαράκης είναι. Μπράβο, ο κύριος Πεβολαράκης. Όταν βρεθεί η πολυματικότητα στο προϊόν σου, σε βρίσκουν ποιος παραγωγός είσαι και κινδυνεύεις από τεράστια προβλήματα. Και όχι μόνο. Έτσι λοιπόν όλοι μαζί προσπαθούμε και προχωρούμε με τα καλύτερα και τα καθαρότερα προϊόντα. Και ο κύριος Λάμπρος Πεβολαράκης το γνωρίζει και εσείς κύριε Πουλινάκη το γνωρίζετε, όπως το απέκτηνα και στους ανθρώπους που λένε ότι γίνονται ελέγχοι αλλά δεν έχει βρεθεί τίποτα ακόμα. Μιλήσαμε για τα κουκιά, μία περίπτωση
στα 5 χρόνια. Είναι δείγμα αυτό? Περιμένετε, φυσικά, περιμένετε. Είναι δείγμα ότι υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Έτσι, αλλά περιμένετε, σας παρακαλώ πολύ. Κύριε Χαλκιαδάκη, θέλετε κάτι να ρωτήσετε? Λοιπόν, για να τον αποδεσμεύσουμε, μην τον όχι, δεν θέλω να ρωτήσω τίποτα. Εγώ θέλω να μιλήσω γενικά. Ωραία, λοιπόν. Κύριε Τισπυράκη, στην επόμενη εκπομπή θα ασχοληθούμε γενικότερα με τα αγροτικά προβλήματα του νομού Ηρακλείου. Εάν θέλετε να είστε στην επόμενη εκπομπή, θα είναι εδώ και άλλοι συναδελφοί σας, να ασχοληθούμε με γενικότερα προβλήματα των αγροτών. Θα το δούμε. Ωραία, εγώ δεν σας παίρνω τηλέφωνο, σας απευθύνω δημόσια την πρόσκληση και θα περιμένω αν έρθετε και μας κάνετε τιμή, έχει καλώς. Σας ευχαριστώ πολύ, καλό βράδυ. Να πω κάτι μόνο, μια κουβέντα. Παρακαλώ. Πρέπει να καταλάβει ο κόσμος μας ακούει. Όχι, με αυτόν τον τρόπο εκπροσωπούν τους αγρότες. Η Ομοσπονδία Αγροτικών Συλλόγων Νομού Ηρακλείου εκπροσωπεί τους αγρότες με αυτόν τον τρόπο. Κατηγορώντας και απειλώντας δημοσιογράφους. Εγώ ουδέποτε μάσησα, να το πω έτσι, ούτε με αγωγές ούτε με μηνύσεις. Καταλάβατε. Αυτά σε άλλους δημοσιογράφους, όχι σε μένα. Και όχι εδώ μέσα, σε αυτό το κανάλι. Να πούμε στον κόσμο μας. Αυτή είναι η νοοτροπία που επικρατεί δυστυχώς. Στον κόσμο μας ακούει. Εμείς σκοπός μας είναι η ενημέρωση του κόσμου. Αυτοί προφανώς έχουν άλλη άποψη. Και να υπενθυμίσουμε ότι πριν από μερικά χρόνια που είχαμε γράψει κάτι. Όταν μπλέκουν το άρθρο με το ρεπορτάζ. Το μπλέκουν βεβαίως από άγνοια, γιατί δεν είναι η δουλειά τους αυτή, αλλά. Πριν πείτε πράγματα στον αέρα, θα μπορούσε να μου τα πει και κατηδίαν από τότε. Κάτι μήνες έχουν περάσει τώρα από τότε. Ξαφνικά θυμήθηκε το άρθρο εκείνο. Μη μας ξενίζει αντίδραση, η αντίδραση είναι φυσιολογική. Θυμάστε που γράψαμε πριν από ορισμένα χρόνια ότι τα φάρμακα ήταν επικίνδυνα και έπεσε όλος ο κόσμος εναντίον μας. Και ήρθε και μια ειδοποίηση από το κόμμα του κυρίου Τισπυράκη, γιατί είναι στέλεχος στο Πασόκ. Ήταν τότε η κυβέρνηση, το Πασόκ, με τον κύριο Σιμίτη πρωθυπουργό, και σας έστειλαν μια μετάθεση στην Ιεράπετρα. Και μετά από πιέσεις που ασκήσατε, καταφέρατε και την ακυρώσατε τη μετάθεση αυτή. Το θέμα είναι ότι αυτά που γράφαμε. Ακριβώς επειδή γράψατε για τα φυτοφάρμακα. Αυτά που γράφαμε εμείς τότε, μετά από λίγο μας επιβεβαίωσε όλη η Ελλάδα, αθηναϊκά μέσα ενημέρωσης και πανεπιστημιακά ιδρύματα που έβγαλαν τις αποφάσεις. Ότι αποτελούν, ότι είναι καρκινογόνα, τα λέει όλος ο κόσμος. Ιατρικές σχολές, ο Καφάτος το έχει γράψει. Η διευθύντρια του νοσοκομείου του Βενιζελιού πήγε κάτω στο Τιμπάκι και έκαμε ειδική διάλεξη και την είχε εφημερίδα φωτογραφία, καρκίνος του μαστού. Λοιπόν, αυτό θέλουμε να ενημερώσουμε τον κόσμο. Και επίσης να ενημερώσουμε και τον κύριο Τισπυράκη, γενικά τους συνδικαλιστές, όχι τον κύριο Τισπυράκη. Αλλά δεν ξέρω αν την είδε την προηγούμενη εκπομπή, αν την είδε. Το υπενθυμίζω λοιπόν ότι πρόσφατη έρευνα, εκτός κι αν μηδενίσουμε την έρευνα των επιστημόνων, οπότε να κλείσουμε το μαγαζί να φύγουμε, δεν υπάρχει λόγος. Πρόσφατη λοιπόν έρευνα της Μευτικής Κλινικής του Πανεπιστημιακού Νοσοκομείου Ηρακλείου σε συνεργασία με το Εργαστήριο Τοξικολογίας του Πανεπιστημίου Κρήτης απέδειξε ότι οι 50 μωρά τα οποία αμέσως μόλις γεννήθηκαν πήραν από τα κόπρανά τους δείγμα και μέτρησαν φυτοφάρμακα τα οποία κυκλοφορούν στην Κρήτη. Μέτρησαν φυτοφάρμακα οι επιστήμονες. Άρα λοιπόν αποδεικνύεται μέσα από αυτή την έρευνα ότι το φυτοφάρμακο περνάει στον πλακούντα και από τον πλακούντα περνάει στο έμβριο. Αυτή ήταν η μεγάλη αποκάλυψη που έγινε από την ομάδα την ερευνητική. Αν τώρα ο κύριος Τισπυράκης και οι συνδικαλιστές των αγροτών είναι περισσότερο με ευτήρες από το με ευτήρα, να πάνε στο Παγνί να κάνουν και αυτή την ίδια δουλειά. Όχι όμως όλα τα φάρμακα ανεξέλεκτα. Μέτρησαν συγκεκριμένα φάρμακα. Κάποια φάρμακα περνούν στο λεπτό. Τα οποία όμως δεν μπορούμε λέει, να τα συνδέσουμε ακόμα με συγγενείς ανομαλίες στο μωρό. Είμαστε πολύ μακριά, είπε ο άνθρωπος. Έτσι ήταν πολύ προσεκτικός αυτά που είπε. Πάντως, Χριστόφορα, αν θέλουμε να βάλουμε τα πράγματα στο όνομα του, με συγχωρείς που παίρνω έτσι αυθαίρετα τον λόγο. Η σημερινή έλεγχη για να επανεγκριθεί ένα φάρμακο ή να εγκριθεί καινούριο φάρμακο είναι τόσο σκληρή, τόσο διαδικαστικά τόσο σκληρή, που πια δεν πρέπει να συζητάμε και να δαιμονοποιούμε όλα στο βωμό αυτών που προηγουμένως υπηρετούσαμε και υπηρετούσε. Και ο κ. Τισπυράκης, μην κοροϊδευόμαστε. Μας φέρνει δεκαετίες πίσω και την Κρήτη και τους αγρότες της. Όλη αυτή η συζήτηση δεν είναι η Κρήτη σήμερα και η παραγωγή της σε αυτό το χώρο, σε αυτό το κόσμο. Έχουμε μια. Προηγουμένως σας είπα από 800 δραστικές περίπου που είχαμε, έχουμε περίπου 300, κάτω από 300 σήμερα. Έχουμε φτάσει κάτω από τις 50 ολότερα. Λέμε 300 συγκεκριμένες, αλλά χρησιμοποιούμε 10-20. Εκεί φτάσαμε. Και πέρα από αυτό, ο αγρότης είναι συνειδητοποιημένος, είναι σήμερα επαγγελματίας. Οι έλεγχοι γίνονται κατά κόρο. Μπορώ να σας βεβαιώσω ότι οι έλεγχοι που γίνονται ανακατηγορία, αναπαραγωγή μονάδος στην Ελλάδα είναι περίπου δεκαπλάσια από ό,τι γίνεται σήμερα στην Αυστρία.
Δεν είναι τόσο λίγοι. Απλώς οι υπηρεσίες ελέγχων υπολειμμάτων δεν μας ενημερώνουν όταν δεν έχουμε πρόβλημα, ενημερώνουν μόνο όταν έχουν πρόβλημα. Και είναι και αποδυναμωμένες οι υπηρεσίες. Αυτό δεν μπαίνω στο κομμάτι αυτό που αφορά συναδέλφους μου. Μπορεί να είναι αποδυναμωμένες, αλλά οι έλεγχοι γίνονται αναγκαστικά λόγω Ευρωπαϊκής Ένωσης και δεν είμαστε σε κακή κατάσταση. Επομένως, Χριστόφορε, νομίζω ότι δεν πρέπει να δαιμονοποιούμε όλα τα φάρμακα, ότι είναι όλα αυτά τα κακά που έχουν μείνει από τα φάρμακα. Μπορεί να κάνουμε πολύ μεγάλο λάθος, γιατί και το ρεύμα είναι κακό, και το αεροπλάνο είναι κακό, και το αυτοκίνητο είναι κακό. Εξίσου επικίνδυνα. Με πολλούς παράγοντες. Ναι, σε συνδυασμούς με άλλους παράγοντες. Το φάρμακο, αυτά που ξέραμε κάποτε με τα υπολείμματα, με τις κατηγορίες, αυτά τα φάρμακα έχουν αποσυρθεί προπολού. Απλώς υπάρχει ρίσκο σήμερα με τους κινδύνους που έδειξες προηγουμένως με την τούτα αψολούτα να επανέλθουμε κάποια από αυτά. Ωραία, λοιπόν, κύριε Χατζηδάκη, πριν πάρετε το λόγο, με ειδοποιούν πρέπει να πάμε σε ένα αναγκαίο διαφημιστικό διάλειμμα. Να σας ενημερώσω ότι έχουμε και τηλεφωνήματα τηλεθεατών, παραγωγών που. Και να πάρουμε και το λόγο. Βεβαίως έχουν ζητήσει να παρέμβουν. Θα πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα. Όχι, εγώ θέλω να πω μια λέξη τώρα. Εσάς, κύριε Θεοδωράκη, θέλω να μου πείτε, ήρθε ποτέ κλιμάκιο από την Ομοσπονδία Αγροτικών Συλλόγων ή από τους συνδικαλιστές των αγροτών στις λαϊκές εκεί πέρα να σας συμπαρασταθεί και να σας βοηθήσει να απεμπλακείτε από τους εμπόρους που το παίζουν παραγωγή? Και εδώ είναι το πρόβλημα. Είναι οι χονδρέμποροι που το παίζουν παραγωγή χωρίς να είναι και αγοράζουν προϊόντα από οπουδήποτε, χωρίς να ξέρουν τον τρόπο παραγωγής τους. Ήρθε ποτέ κλιμάκιο της Ομοσπονδίας να σας βοηθήσει και να προβάλλει τα αιτήματά σας? Εμείς κάνουμε μια προσπάθεια σαν σωματείο των λαϊκών αγορών να βγάλουμε αυτό το ξένο σώμα από πάνω μας. Που είναι κάποιοι ελάχιστοι άνθρωποι που κάνουν κάποιο παρεμπόριο. Είναι ελάχιστοι άνθρωποι αυτοί ή είναι η πλειοψηφία? Όχι, πολύ ελάχιστοι. Των παραγωγών εντός εισαγωγικών. Δεν υπερβαίνει το 6%. Καμιά φορά γίνεται 7 ή 8 όταν τα πράγματα είναι πολλά στα δημοπρατήρια. Εμείς από μόνοι μας έχουμε καταφέρει και έχουμε βγάλει τους ανθρώπους περισσότερους έξω. Κάποιοι επιβιώνουν και μπαίνουν μέσα με τη βοήθεια κάποιων τρίτων. Όχι από εμάς. Εμείς τους πολεμάμε ανελαίητα. Το γνωρίζω αυτό και μάλιστα αυτό που είχε πει ο κ. Πουλινάκης ήταν ότι θα πρέπει να ξεκαθαρίσει αυτή η ιστορία, ούτως ώστε να ξέρουμε ότι αυτοί που είναι στις λαϊκές συνόδους παραγωγή, παράγουν τα δικά τους προϊόντα, να είναι πιο εύκολος και ο έλεγχος, αλλά είναι και η εμπιστοσύνη του κόσμου αυξημένη. Η εμπιστοσύνη του κόσμου πιστεύω είναι υπεραυξημένη. Διότι. Πώς υπεραυξημένη? Εδώ πέρα ο παραγωγός μας είπε στον αέρα, από ό,τι είδατε, ότι πρέπει να φάμε εμείς από το αγκούρι το δικό μας για να πιστεί ο καταναλωτής. Δεν είναι ανάγκη αυτό. Εμείς έχουμε πελάτες οι οποίοι μας βλέπουν και τους κοιτάζουν στα μάτια. Ξέρουν ότι αν θα πάθουν κάτι, έχουν να δουν πάλι εμένα. Είναι σωστό αυτό που λέτε, βέβαια. Δηλαδή, υπάρχει προσωπική σχέση του πελάτη με τον παραγωγό. Εμείς, σαν παραγωγή, από μόνοι μας προσέχουμε τη χρήση των φυτοφαρμάκων. Προσέχουμε πρώτα για τους εαυτούς μας, για τα παιδιά μας και για τους πελάτες μας. Εσείς ως παραγωγή, έτσι είπατε. Εσείς ναι, ως παραγωγή. Όμως ο άλλος που είναι έμπορος. Αυτός ο έμπορος και αγοράζει είναι η μικρή μειοψηφία. Άλλους. Δεν προτιμάται και τόσο από τους καταναλωτές. Μα δεν ξέρω ο καταναλωτής ποιος είναι έμπορος. Ο καταναλωτής γνωρίζει, πάντα γνωρίζει. Πώς γνωρίζει? Δεν μπορεί σήμερα να έχεις ντομάτες και αύριο καρπούζια. Και την άλλη μέρα κολοκύθια. Αυτό κάνει ο έμπορος. Ό,τι βρει στην αγορά φτηνού, αυτό αγοράζει και το πάει στη λαϊκή. Και αποτείνεται στους φτηνούς πελάτες. Αυτούς που αγοράσουν τζάμπα ή φτηνά. Σε αυτούς αποτείνεται ο παραέμπορος. Γιατί αγορίζει το πιο σκάρτο, το πιο αργό πράγμα που υπάρχει στη δημοπρατήρια. Δηλαδή, λέμε ένα παράδειγμα. Όταν αγοράζει μια κλούβα ντομάτες με 2 ευρώ και ξεκινάει να πουλάει με 30 λεπτά, είναι σκάρτη ντομάτα. Δεν πουλάει καλό προϊόν το παρεμπόριο. Όπως λέμε, όταν θα βρει μαλάτσα αγοράζει. Αυτή είναι. Πότε είναι 10, πότε 15, πότε 20. Ανάλογα με το προϊόν που θα βρουν, το φτηνό προϊόν που θα βρουν. Αν δεν βρουν, δεν έρχονται. Πάντως έχουν πρόβλημα στη λαχαναγορά. Το πρόβλημα του ποιο είναι? Ότι το 70% των προϊόντων διακινείται εκτός λαχαναγοράς πλέον. Εσείς πώς βλέπετε την πρόταση που έκανε ο κ. Πουλινάκης? Ας περνάνε όλα τα προϊόντα μέσα από τη λαχαναγορά, να γίνονται οι έλεγχοι. Συγγνώμη, γιατί εγώ μπορώ να μιλήσω για τον κ. Πουλινάκη, γιατί είμαι αρχαιότερος σε αυτή τη δουλειά. Η πρώτη μου δουλειά ήταν λαχανέμπορος μέχρι το 1985-86. Στη λαχαναγορά έχουν γίνει πάρα πολλά λάθη. Ξέρετε ότι σήμερα η λαχαναγορά βουλιάζει πραγματικά. Είχα μαγαζί εκεί μέχρι το 1986 και από τα καλά μαγαζιά. Η λαχαναγόρα έκανε κάποια σοβαρά λάθη στο παρελθόν. Έτσι δεν, κύριε Πουλινάκη, μέχρι και αυτοκτονία είχαμε. Ναι, είχαμε στον φίλο μου τον Μανώλη Χρονάκη. Φίλος μου. Η λαχαναγόρα έκανε πριν από κάποια 15-20 χρόνια κάποια τρομακτικά λάθη και έβγαλε τον κόσμο έξω. Έβγαλε τους πελάτες τους έξω, τους παραγωγούς τους έβγαλε έξω. Ήταν τότε λεγόμενοι μεσάζοντες, δηλαδή λειτουργούσαν ως μεσάζοντες πραγματικά. Και είχαν αυτοί πολύ μεγάλο κέρδος ενδιάμεσο. Αυτοί οι άνθρωποι επέλεξαν να πουλήσουν τα προϊόντα τους μόνοι τους. Τα κατάφεραν, ανδρώθηκαν, έχουν γίνει υγιείς αγρότες, προσέχουν τον καταναλωτή, προσέχουν τα πάντα, γι' αυτό και επιβιώνουν. Και δουλεύουν πάρα πολύ σκληρά. Οφείλουμε να το πούμε αυτό. Και επιβιώνουμε, γι' αυτό επιβιώνουμε. Κανείς δεν μας χαρίζεται. Με τον αγώνα μας επιβιώνουμε. Με ποια λογική μπορεί να ξαναπεράσουν από την λαχαναγορά τα πράγματα μέσα? Σε εμάς γίνονται ίσως περισσότεροι ελέγχοι.
Πριν από 20 μέρες σταμάτησα να βλέπω την κυρία Σκουλά συγκεκριμένα που κάνει ελέγχους. Δεν ξέρω για ποιο λόγο. Αλλά ανά 15 μπαίνει, λέει, και στις αγορές μέσα μαζί με ένα βοηθό και παίρνουν δειγματοληπτικούς ελέγχους. Κάνουν σε 6 με 7 άτομα. Σε μένα προσωπικά, στα 2 τελευταία χρόνια, μου έχουν κάνει 6 με 7 ελέγχους. Τυχαία, δεν είναι ανάγκη. Περνάνε, όποιο βούνε, σταματάνε 6-7 άτομα. Τη μία μέρα θα κάνουν μαρούλια, ντομάτι, σαγκούρια. Την άλλη θα κάνουν μελιτζάνες. Η ελέγχη είναι συνεχής. Δεν σταματάνε. Δεν έχει βρεθεί τίποτα στη Λαγή. Πάντως γενικότερα υπάρχει πρόβλημα. Έχουμε κάποιον παραγωγό στον αέρα. Να τον ακούσουμε βεβαίως. Είναι ο πρώην πρόεδρος της Ένωσης Αγροτικών Συνεταιρισμών Μεσαράς, ο κύριος Γιώργος Ασκοξυλάκης, είναι στη τηλεφωνική μας γραμμή. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα και καλησπέρα σε όλους τους φίλους εκεί και σε όλους. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σας, γιατί αυτή την ώρα, στη θύρα της παγκοσμιοποίησης, πρέπει να καταλάβουμε ότι η Κρήτη, ενωμένη και προπαντός, αν προωθήσουμε αυτά που πρέπει να προωθήσουμε, δηλαδή την βιολογική Κρήτη, την κάνουμε ολόκληρη ένα βιολογικό νησί και είναι εύκολο και πανεύκολο νομίζω, τότε θα δείτε ότι θα έρθει και ο Μπάρακ Ομπάμα του κάνουμε τραπέζι εδώ πέρα και ο άλλοι κύριοι. Θα δείτε. Αυτά που λέτε όμως τώρα είναι πολύ ωραία. Εγώ όμως την εμπειρία που έχω να σας πω, στο φίλο μου το Λάμπρο, θες να αλήθεια φίλε. Τι περιές του πήγαινα εγώ από την Πάκη. Βιολογικές και ήταν ψεκασμένες με τι. Ελαιόλαδο, ρακί και σαπούνι. Έτσι, κύριε Λάμπρο, ήταν έτσι. Έτσι. Πέρα από αυτό, εγώ λέω πέρα από την καλλιέργεια ότι αυτή την ώρα τα προϊόντα που παράγονται είμαστε υποχρεωμένοι στο χαρτοκιβώτιο να γράφουμε και το όνομά μας και τον αριθμό που αντιστοιχεί στο κάθε παραγωγό. Συνεπώς δεν υπάρχουν υπερβολές. Δηλαδή δεν μπορεί να ψεκάσει σήμερα και να τα λέει το φάρμακο 5 μέρες μετά το ψεκασμό. Και έτσι κάνουν όλοι οι παραγωγοί. Έχουν δηλαδή μεγάλη εμπειρία εδώ. Στην περιοχή μας. Δηλαδή, Πάντως, κύριε Σκοξυλάκη, είδατε τη δήλωση του παραγωγού, του κυρίου Γιάννη Χονδράκη, ο οποίος είναι ένας βιοπαλαιστής πραγματικά, μόνος του με τη σύζυγό του και με το γιο του προσπαθούν να διατηρήσουν τις καλλιέργειές τους, που είπε ότι έχουμε πολλούς καρκίνους δυστυχώς στη Μεσαρά. Έχουμε πολλούς καρκίνους. Δεν ακούστηκε τίποτα άλλο, παρά αυτός πέθανε από καρκίνο. Συγγνώμη. Δεν σημαίνει ότι υπάρχει αλόγιστη χρήση ντε και καλά. Θέλω να πω ότι τα φάρμακα είναι πρώτα επικίνδυνα για τον παραγωγό. Συγγνώμη, αυτή την ώρα εγώ θέλω να σας ακούστε να σας πω. Εγώ μιλάω με την εμπειρία και την ώρα έχω μια εμπειρία μεγάλη σαν αγιοργός. Όχι σαν αγρότης, σαν αγιοργός είμαι. Συνεπώς, όλοι οι γεωργοί που έχουν θερμοκήπια αυτή την ώρα κάνουν αυτά που τους λένε οι γεωπόνοι μας και είναι πολύ σημαντικοί γεωπόνοι εδώ πέρα στην περιοχή, στη Μεσαρασόλη. Μην ξεχνάμε ότι παράδειγμα ότι πριν ψεκάσει λέει αυτό το φάρμακο είναι για αυτό το πράγμα, για το ίδιο και να κόψει το πεπονάκι μετά από 3 μέρες, 4 μέρες, έτσι. Και το κάνουν όλοι οι αγρότες έτσι. Υπάρχουν πράγματα που θα μεταβούμε όμως στη βιολογική γεωργία ολόκληρο το νησί της Κρήτης είναι πολύ σημαντικό. Να, η πρώτη προσπάθεια είναι, αμφιβάλλεται ότι η Ένωση Μεσαράς πρώτη στην Ελλάδα έκανε την πιστοποίηση για το ελαιόλαδο. Δίπλα μας η Ένωση Μονοφατσίου με τον Κόφινα εκεί πέρα δεν έχει κάνει τη βιολογική κτηνοτροφία. Αυτή την ώρα είναι πολύ ωραία αυτά τα πράγματα. Μια καλή πάσα. Κύριε Παπαδάκη, εγώ σας τυχερώ. Θα σας δώσω τη... Και ο κύριος Παπαδάκης, ο Κώστας δίπλα μου, ο γεωπόνος, ο αγαπητός φίλος, να ξέρει ότι μαζί του φτιάξαμε το πρώτο θερμοκήπιο και αυτός ο ίδιος θα το πει. Μετά, με τον Αΐμβη στο Κεφαλογιάννη τότε σαν διοικητής της Αγροτικής Τράπεζας, φτιάξαμε ένα θερμοκήπιο και κάναμε πειράματα πάνω σε τέτοια πράγματα. Λοιπόν, κύριε Σκοξυλάκη, θέλω να μου πείτε κάτι. Αυτή τη στιγμή οι παραγωγοί όντως έχουν εγκαταλείψει την νοοτροπία και δεν το κατηγορούμε αυτό, δεν το λέμε σαν κακό. Να φυτεύουν σε ξεχωριστό χώρο για το σπίτι τους. Κοιτάξτε, αυτό εγώ σας λέω, το λέω και βάλω το χέρι στην καρδιά, ότι αυτό είναι εντελώς ψέμα. Το λένε έτσι, ακούω συνέχεια, δεν είναι αυτά τα πράγματα. Αυτή την ώρα όλοι οι παραγωγοί από αυτό το θερμοκήπιο που ζουν, εκεί δίνουν και στα παιδιά τους και τρώνε. Είναι αλήθεια αυτό. Ακούστε κάτι. Κύριε Παπαδάκη. Το ακούω πολλά χρόνια, δεν είναι σωστό. Παραγωγός λοιπόν... Τώρα να σας πω παράδειγμα, με συγχωρείτε, ένα λεπτό. Έχει παράδειγμα, το βρωμιούχο με θήλιο κυκλοφοράει στην αγορά. Όχι. Απαγορεύεται να κατεβεί. Και αυτό βάζουμε τον ήλιο του Θεού και κάνουμε την διαπολίμαση. Συνεπώς, θέλω να πω ότι αυτή η διαπολίμαση μετά όλοι έχουν προσαρμοστεί. Όλοι οι γεωργοί στην περιοχή της Μεσαράς και όλη την Κρήτη που είμαι, έχουν προσαρμοστεί σε αυτό. Τώρα... Κύριε Σκοξυλάκη, με συγχωρείτε, μισό λεπτό σας παρακαλώ. Κύριε Παπαδάκη, υπάρχει παραγωγός λοιπόν που μιλήσαμε και μαζί, δεν χρειάζεται να πούμε σε ποιο χωριό της Μεσαράς, ο οποίος όταν χρειάστηκε να κάνει πιστοποίηση των επιτραπεζίων σταφυλιών του, τι πρόβλημα αντιμετώπισε, να πούμε στον αέρα, γιατί μιλάμε για την πιστοποίηση και τη θεοποιούμε την πιστοποίηση και μακάρι να γινόταν
η πιστοποίηση έτσι όπως θα έπρεπε. Αλλά δυστυχώς δεν γίνεται έτσι όπως πρέπει. Καταρχήν, σε όλες τις περιπτώσεις. Να καλησπέρισω τον κύριο Κοξιλάκη, ο οποίος είναι παλιός φίλος και καλός, και να επιβεβαιώσω αυτά που είπε. Πράγματι, με μεσογειακά προγράμματα κάναμε στη Μεσαρά όταν ήταν διευθυντής της Ένωσης. Ο ίδιος κάναμε πειράματα πάνω σε... Πρόεδρος, όχι διευθυντής, πρόεδρος. Πρόεδρος, ναι. Και κάναμε πειράματα πάνω στην καταπολέμηση των ασθενειών κλπ. Με διάφορες μεθόδους. Ήταν ένα μεγάλο πρόγραμμα 4 ετών. Βεβαίως. Και η συμβολή του ήταν πολύ μεγάλη. Αυτό που με ρωτάτε για την πιστοποίηση, εγώ θέλω να πω το εξής. Όλα εξαρτώνται από την υπευθυνότητα του παραγωγού και της εταιρείας. Και της εταιρείας. Έχουμε καταγγελίες και εγώ προσωπικά από παραγωγούς που έδωσαν χρήματα σε κάποιο δίθεν οργανισμό πιστοποίησης και ούτε καν τον ξαναείδαν. Και όταν ζήτησε να πάρει τουλάχιστον πιστοποιητικό, δεν πήρε ο άνθρωπος πιστοποιητικό. Αυτό συμβαίνει όταν ο οργανισμός δεν είναι συνεπής. Όπως και ο παραγωγός, νομίζω ότι εφόσον ενημερωθεί ο παραγωγός και αποκτήσει μία υπευθυνότητα, μειώνει τον κίνδυνο από οποιοδήποτε φυτοφάρμακο στο ελάχιστο. Έχει δηλαδή υπεύθυνος και χρησιμοποιεί το Μωυσαϊκό νόμο που λέει ό,τι δεν θέλεις να σου κάνει, μην κάνεις. Και να σκέφτεται ότι όταν δίνει κάτι, να το φάει ο άλλος στο παιδί του, να σκέφτεται, θα ήθελα εγώ να το κάνω σε μένα. Θέλω να σας ρωτήσω κάτι άλλο για να κλείσουμε. Κύριε Σκοξιλάκη, θα σας πω καταρχάς ότι αυτός ο παραγωγός, ένας από αυτούς που μας έχουν μιλήσει, έχασε 400 ευρώ μέσω του γεωπόνου του, ο οποίος του συνέστησε κάποιον άλλο γεωπόνο. Μάλιστα το είπε: δώσε μου τα 400 ευρώ να πάω στον άλλο γεωπόνο να σου βγάλει την πιστοποίηση. Ουδέποτε βγήκε πιστοποίηση και ουδέποτε βρήκε ποιος είναι ο άλλος γεωπόνος κτλ. Θέλω να μου πείτε κάτι άλλο. Θέλω να μου πείτε, η Ένωση Μεσαράς καταρχάς ήταν αυτή που πιστοποίησε στη συνέχεια τον συγκεκριμένο παραγωγό και ο οποίος είναι απολύτως ευχαριστημένος με την Ένωση Μεσαράς. Θέλω να μου πείτε ποια είναι η οικονομική κατάσταση σήμερα του Αγροτικού Συνεταιρισμού Τυμπακίου. Γιατί ο Αγροτικός Σύλλογος Τυμπακίου, μάλλον, δηλαδή ο πρόεδρος που είναι ο κύριος Γιώργος Δεσπυράκης, μάλλον αποκρύπτει την οικονομική κατάσταση του συνεταιρισμού και να μας πει και ο ίδιος ο κύριος Δεσπυράκης ως παραγωγός τι οφείλει στο συνεταιρισμό. Ένα δραστήριο και δυναμικό συνεταιρισμό, ο οποίος όμως και αυτός έχει πραγματικά υποστεί τα πλήγματα της κρίσης του αγροτικού τομέα, των αγροτικών προϊόντων. Σας παρακαλώ με δύο λόγια, ποια είναι η οικονομική κατάσταση σήμερα του Αγροτικού Συνεταιρισμού Τυμπακίου, που δεν την βγάζει στον αέρα ούτε ο Αγροτικός Σύλλογος Τυμπακίου για να βοηθήσει τους αγρότες, ούτε η Ομοσπονδία Αγροτικού Συλλόγου Νομού Ηρακλείου για να ενημερώσει τον αγροτικό κόσμο του νομού. Εγώ δεν θέλω να επισέλθω σε δύο θέματα γιατί ξέρετε. Όχι, όχι, πρέπει να μου πείτε, αφού λέτε πάντα την αλήθεια και τη λέτε. Όχι, και εγώ έχω εκτοπιστεί από τον αγροτικό συνεταιρισμό και το ξέρετε. Και από αυτή την έννοια. Ποια είναι όμως η κατάσταση σήμερα του συνεταιρισμού? Είμαι ειλικρινής άνθρωπος. Δεν φοβάμαι τίποτα και δόξα τω Θεώ έχω καθαρό χέρι και δεν θα πρόσω ποτέ. Αντιμετωπίζει όμως πρόβλημα ο συνεταιρισμός. Αυτό που να σας πω όμως, κύριε. Και παλεύει να σταθεί στα πόδια του. Και το είπε ο κύριος Κώστας, είναι το εξής. Ότι αυτή την ώρα, αν στείλω εγώ παράδειγμα σε ένα Κοξιλάκη ή οποιοδήποτε εσύ και την κοίταγα να αγοράσει ενώ Θεσσαλονίκη ή τίποτα άλλο προϊόν και δεν έχεις απάνω το όνομά σου, δεν μπορεί να το πουλήσει. Απορρίπτεται. Άρα λοιπόν τα προϊόντα που στέλνουν όλοι εδώ πέρα από τη Μεσαρά, είτε στο Τυμπάκι, είτε είναι στη Μοίρες, είτε στη Γαλιά, είτε είναι οποιοδήποτε χάρο βαγιονιά που αντεσκάρει, πηγαϊδάκι, οπουδήποτε άλλο, είναι πιστοποιημένα. Επομένως, προστατεύουμε λοιπόν ως κόλληνο οφθαλμού τα πολύ καλά προϊόντα που παράγει η Μεσαρά και ολόκληρη η Κρήτη, τα οποία είναι εξαιρετικά σε σχέση και πολύ καλύτερα σε σχέση με τα προϊόντα των τρίτων χωρών και των ευρωπαϊκών χωρών. Αλλά προσπαθούμε ως αγροτικά στελέχη που είστε κι εσείς να βοηθήσουμε και τις συνεταιριστικές οργανώσεις όταν αντιμετωπίζουν πρόβλημα και όχι να κρύβουμε κάτω από το χαλί τα σκουπίδια που έχουμε στο σπίτι μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ που μου δώσατε την ευκαιρία να μιλήσω ότι δεν έχω. Αυτό όμως είναι άλλο θέμα και δεν θέλω να το κουβεντιάσω. Θα το κουβεντιάσουμε όμως στο τέλος κάποια στιγμή. Αυτό που θέλω να πω όμως ότι αυτό που κάνετε είναι πολύ ωραίο και έχετε καλέσει πολύ ωραίους και σημαντικούς ανθρώπους που μπορεί να προβάλλουμε τι. Αυτή την ώρα είναι πολύ εύκολο, σας το είπα. Να, ο φίλος μου Λάμπρος είναι εκεί δίπλα. Πέστε του. Όταν πήγαινε στις πιπεριές, με σταματούσε στον δρόμο και εγώ έδωσα μια σοκόλα στον καθένα. Τι σημαίνει, ότι ψεκάζαμε ελαιόλαδο, θα ψεκάζουμε ελαιόλαδο, σαπούνι, ρακί, δηλαδή παράγουμε αυτά τα προϊόντα, τα βιολογικά. Συνεπώς, αυτή την ώρα στη φύλαξη παγκοσμιοποίησης,
καλό θα ήταν και η κυρία Μέρκελ να στέλνει με την BASF τα φάρμακα. Ποιος δεν τα παράγει, η Ελλάδα δεν παράγει. Λοιπόν, ευκαιρία είναι όλοι μαζί να ενωθούμε και να πούμε να κάνουμε ένα γαλλικά, να κάνουμε το νησί της Κρήτης βιολογικό νησί σε όλα, τουλάχιστον στον Ελλάδο. Σας ευχαριστώ. Αυτή την προσπάθεια έχει κάνει και η Ένωση Μεσαράς τώρα, δεν είναι ότι μας υπουργό. Έχει κάνει σοβαρή δουλειά η Ένωση Μεσαράς. Η Μονοπατσίου, η οποία έχει κάνει πολύ ωραίο το τυρί σαν βιολογικό, η Ένωση Ρεθύμνης, παντού. Η Ένωση Ηρακλείου, η Ιερά Πετραιστία. Λοιπόν, γιατί λοιπόν δεν μονομερίζουμε και δεν κάναμε μια ενωμένη Κρήτη όπως είμαστε τώρα, έτσι να κάνουμε ένα βιολογικό νησί και για να αυξηθεί και ο τουρισμός. Ρωτήστε πρώτα τους συναδέλφους σας, συνεταιριστές και συνδικαλιστές. Σας ευχαριστώ πολύ. Εσείς κάνετε. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλό βράδυ. Κύριε Χαλκιαδάκη, θέλετε να Ναι, θέλω ορισμένα πράγματα να βάλω εδώ για προβληματισμό και από όλο το πάνελ. Πρώτα απ' όλα για τους αγρότες. Πριν να ξεκινήσει ο κύριος Χαλκιαδάκης, εγώ οφείλω μια απάντηση στον κύριο Θεοδωράκη. Πολύ ευχαριστώ. Μας είπατε προηγουμένως ότι γιατί εδώ ήρθαμε να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Αν κρύβουμε κάποια πράγματα δεν κάνουμε τίποτα. Δεν κρύβουμε τίποτα. Κρύβουμε πολλά. Πες ένα που κρύβουμε. Είπατε προηγουμένως ότι στις λαϊκές αγορές είναι σχεδόν όλα όλα. Δεν είπα εγώ πως είναι όλα καλά. Τα προϊόντα είναι καλά. Έχετε διατελέσει λοιπόν συνάδελφος. Ναι. Γνωρίζετε κάποια πράγματα για τη λαχαναγορά. Ναι. Και είστε και στις λαϊκές αγορές και γνωρίζετε και για τις λαϊκές αγορές. Έτσι. Πουλάνε στις λαϊκές αγορές χοντρικός, ναι ή όχι? Πουλάνε. Πουλάνε, φυσικά και πουλάνε. Ποιοι τα πουλάνε τα πράγματα αυτά? Ορισμένοι παραγωγοί που πάνε εκεί. Παραγωγή. Και παραγωγή πουλάνε. Και παραγωγή. Έτσι. Αυτό να το καταγράψετε. Και παραγωγή πουλάνε. Επιτρέπεται αυτό το πράγμα? Απαγορεύεται. Απαγορεύεται αυτό το πράγμα. Υπάρχει αθέμητος ανταγωνισμός? Δεν το νομίζω. Δεν υπάρχει. Υπάρχει καλύτερο προϊόν. Κόβουνε παραστατικά. Κόβουν τιμολόγια αγοράς. Τι τιμολόγια αγοράς? Τους κόβουν τιμολόγια αγοράς. Όσοι πουλάνε, τους κόβουν τιμολόγια αγοράς. Τιμολόγια αγοράς από τη λαϊκή. Όχι από τη αγοράς. Οι εμπόροι που αγοράζουν, Γιώργη. Κόβουν τιμολόγια αγοράς από τη λαϊκή. Φυσικά και κόβουν. Καταρχήν, επιτρέπεται να πουλάνε χοντρικό στις λαϊκές? Πουλάνε πριν την έναρξη της λαϊκής αγοράς. Τι πριν την έναρξη? Πριν αρχίσει η λαϊκή αγορά. Ο νόμος τι λέει? Ο νόμος τα απαγορεύει. Ο νόμος λέει ότι απαγορεύεται. Δεν θέλω να κρύβω πίσω το δάχτυλό μου. Παραστατικά κόβονται πάντως. Όποιος αγοράζει, κόβει το τιμολόγιο για να κάνει τη δύσπραξη του ΦΠΑ. Κόβονται παραστατικά. Φυσικά και κόβονται. Σε λίγες μέρες που θα βγουν τα στοιχεία εδώ πέρα. Εγώ αυτή τη στιγμή επίτηδες δεν πουλάω. Θα βγουν τα στοιχεία εδώ πέρα. Όλα τα στοιχεία. Ένα λεπτό γιατί σας είπα. Αν θέλετε να πάει ο τόπος αυτός μπροστά. Θα λέμε τα πράγματα με το όνομα. Εγώ μιλάω καθαρά και μιλάω σε λίγες μέρες λοιπόν θα βγουν τα στοιχεία αυτά. Δεν έχουμε τέτοιο πρόβλημα. Ναι. Και θα δούμε τι γίνεται εκεί πέρα και πώς διακινείται. Πώς γίνεται όλη η διακίνηση αυτή. Νομιμότητα γίνεται. Λοιπόν, κύριε Χαλκιαδάκη, διακόπτουμε τον κύριο Χαλκιαδάκη που ήθελε να τοποθετηθεί. Πρώτα απ' όλα θέλω να. Γιατί ξεφεύγουμε σε ορισμένα πράγματα. Είναι άλλα πράγματα αυτά και αν ψωνίζουν λιανεμπόρια από παραγωγούς κατευθείαν ορισμένα πράγματα, όπως έχω και εγώ, έχουμε τιμολόγια αγοράς αγροτικών προϊόντων που μας τα έχει εκδώσει το κράτος. Είναι ξεκαθαρισμένο αυτό το πράγμα. Για να πάω και μετά σε αυτό. Και εμάς μας συμφέρει, αν βρίσκουμε όλα και καλά και ποιοτικά πράγματα στη λαχαναγορά, τα παίρνουμε από τη λαχαναγορά. Δεν είμαστε. Οι περισσότεροι ψωνίζουν από τη λαχαναγορά, οι συναδελφοί σας. Ψωνίζουν. Όλοι σχεδόν ψωνίζουν. Όταν δεν βρίσκεις κάτι, θα πάρεις από τον παραγωγό απευθείας. Δεν απαγορεύεται να ψωνίζεις από τον παραγωγό απευθείας. Όταν είσαι στα παραστατικά στοιχεία, δεν απαγορεύεται. Κανένα. Δεν υπάρχει καμία απαγόρευση να ψωνίζεις τον παραγωγό. Να τελειώσουμε αυτό. Από τον παραγωγό απευθείας, όταν έχεις παραστατικά στοιχεία και έχουμε τιμολόγια αγοράς αγροτικών προϊόντων που κόβουμε εμείς. Τιμολόγια αγοράς αγροτικών προϊόντων δεν υπάρχει. Λοιπόν, να συνεχίσω. Ένα λεπτό. Μπορώ να συνεχίσω. Μπορώ να συνεχίσω. Παρακαλώ. Από το χώρο της λαϊκής πριν την έναρξη της ώρας λαϊκής. Πουλάει να ανοιγεί. Λοιπόν, μπορώ να συνεχίσω. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα θέλω να πω για τους αγρότες. Γιατί γίνεται ο ντόρος εδώ για τους αγρότες. Πρώτα απ' όλα, σε αυτή την κατάσταση και ό,τι γίνεται δεν φταίνουν οι αγρότες ούτε οι καταναλωτές. Ξεκαθαρισμένο. Για τους αγρότες θέλω να πω ορισμένα πράγματα. Πρώτα απ' όλα για την αθώα Ευρωπαϊκή Ένωση να ξεκαθαρίσουμε ότι μια χώρα κατεξοχήν γεωργική, όπως ήταν η Ελλάδα, τη συμπιέζουν να μείνει στο 7%. Και ας μας το πει κανείς.
αυτή με όλα τα μέσα και με όλο το θεμητά και αθέμητα μέσα η Ευρωπαϊκή Ένωση προσπαθεί να πάει στο 7% στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Να ξεκαθαρίσουμε το αγροτικό κίνημα τι κάνει. Ναι, θα φτάσω και εκεί. Υπάρχουν προβλήματα το συνεταιριστικό. Ακόμα και συνεταιρισμοί όπως είναι ο συνεταιρισμός του Τυμπακίου και είναι πληροφορίες εγκυρότατες, αντιμετωπίζουν οικονομικό πρόβλημα και παλεύουν και να το ξεπεράσουν. Και έχουν στα χέρια τους αυτό το προϊόν που λέγεται κυπευτικά. Και προσπαθούν να το ξεπεράσουν. Λοιπόν, τι κάνουν οι εκπρόσωποι των αγροτών για να βοηθήσουν το συνεταιρισμό του Τυμπακίου. Πρώτα απ' όλα, να ξεκαθαρίσω ότι οι κυβερνήσεις, οι προηγούμενες και της Νέας Δημοκρατίας και του Πασόκ, οι κυβερνήσεις ξεκαθαρισμένα απαξιώσαν τους συνεταιρισμούς που ήταν ένα όπλο στα χέρια των αγροτών. Προσπαθούν να αφαιρέσουν απαξιώσαν την Αγροτική Τράπεζα. Το ρόλο της Αγροτικής Τράπεζας που έγινε ένα πιστωτικό ίδρυμα. Όχι για τους αγρότες τώρα, έχει γίνει μια καθαρά κερδοσκοπική τράπεζα. Και όχι να βοηθά τους αγρότες. Καταρρίζαν τους επόπτες τότε. Λοιπόν, να ξεκαθαρίσουμε ορισμένα πράγματα για τους αγρότες. Λοιπόν, οι αγρότες παλεύουν κάτω από δυσμενείς συνθήκες. Εάν πιάσετε από τις 10 αγρότες, οι 9 είναι υπερχρεωμένοι, όχι ότι φταίνουν οι γεωπόνοι, στο γεωπόνο. Γιατί δεν έχουν να δώσουν τα λεφτά και αντιμετωπίζουν και πρόβλημα οι γεωπόνοι. Δεν μπορώ να πω δηλαδή ο αγρότης, γιατί η παραγωγή του έχουν αυξηθεί τα κοστολόγια πάρα πολύ. Πού είναι το σημερινό κράτος με το ΦΠΑ να μειώσει τους αγρότες, το πετρέλαιο είναι φούμαρα για μεταξωτές κορδέλες και από την προηγούμενη κυβέρνηση και από αυτή και από όλες. Όλοι κυνηγάνε και χτυπάνε τους αγρότες. Να φτάσω στους νόμους της Ευρωπαϊκής Ένωσης και τα στάνταρ που βάζει. Να πω, τα στάνταρ και νόμοι που βάνει η Ευρωπαϊκή Ένωση τα βάνει κάθε φορά κατά από τι συμφέροντε. Και να βάλω ορισμένους προβληματισμούς στο πάνελ. Τα μεταλλαγμένα προϊόντα που τα έχει επιτρέψει η Ευρωπαϊκή Ένωση, τα μεταλλαγμένα προϊόντα και τις πόρους του μεταλλαγμένου, αρκεί λέει να γράφει στην ετικέτα πάνω και με ψηλά γράμματα, αν επιτρέπετε, δεν νοιάζει, να γράφει ότι είναι μεταλλαγμένο. Δηλαδή δίνουν και μεταλλαγμένους σπόρους τέτοιο, δεν έχει φτάσει στην Ελλάδα ακόμη σε αυτή την έκταση. Στο εξωτερικό έχει φτάσει σε πάρα πολύ μεγάλη έκταση και μεταλλαγμένα προϊόντα. Να πούμε την ανάμειξη του λαδιού που έχει επιτραπεί. Η ανάμειξη του λαδιού μέσα στο έλαιο. Να το ξεκαθαρίσουμε. Που είχαμε ένα προϊόν το λάδι και τη σταφίδα, και για να πω για το λάδι που το παίρναν οι Ιταλοί, γιατί γινόταν οι κομπίνες με τις Ιταλούς και παίρναν το λάδι μας και το χρησιμοποιούσαν και βάζαν εκεί και κάναν τις προσμίξεις. Τώρα επιτράπηκε από την Ευρωπαϊκή Ένωση πρόμιξη. Να πούμε να μας πούνε εδώ, να μας πούνε και τι υπολείμματα έχει το έδαφος από τα χημικά, με τα τόσα χημικά που πέσαν στον πόλεμο της Ιουγκοσλαβίας. Αυτοί οι ευαισθητοποιημένοι Ευρωπαίοι που μιλάνε για αυτά τα πράγματα. Να μιλήσουμε ότι το χώρο των φαρμάκων τον ελέγχουν 3-4 εταιρείες στον κόσμο. Bayer και 2-3 άλλες εταιρείες. Δεν θίγω τους γεωπόνους, δεν θέλω να θίξω. Το χώρο των φαρμάκων τον ελέγχουν παγκόσμια 3-4 εταιρείες, οι οποίες αυξάνουν συνέχεια. Ας κοιτάξουν να δούμε πόσο αυξάνουν τα κέρδη οι εταιρείες. Πόσο πιέζουν. Μισό λεπτό ακόμα να τελειώσω 2-3 πράγματα. Εδώ πρέπει να ξεκαθαρίσουμε απόψε και ποιος φταίει για αυτή την κατάσταση που έχει δημιουργηθεί και αν το κράτος προστατεύει τον καταναλωτή και πώς. Πώς προστατεύει σήμερα τον καταναλωτή. Υπάρχουν ας πούμε Ινστιτούτα που ελέγχουν, ας πούμε, υπάρχουν ας πούμε σχολές για να βάλουν τους γεωργούς μέσα, να τους κάνουν πραγματικά υπεύθυνους για την παραγωγή, ό,τι μπορούν να κάνουν οι γεωργοί. Δεν υπάρχουν τέτοια. Παράδειγμα να σας πω, πριν από μερικά χρόνια υπήρξε στο οροπέδιο του Λαστίου ένας γεωπονικός κήπος που λέγανε, που εκεί πραγματικά ήταν γεωπόνος μέσα και κάνανε πειράματα σήμερα. Και σήμερα έχουμε χιλιάδες αντιόρρωστους γεωπόνους και το μόνο που τους δίνουν είναι να τους κάνουν εμπόρους, να πουλούν λιπάσματα και φυτοφάρμακα αντί να είναι επιστήμονες και να δίνουν τη γνώση τους και τα φώτα τους στους γεωργούς. Υπάρχει η πιστοποίηση. Ένα άλλο σοβαρό ζήτημα. Η πιστοποίηση δεν είναι από κρατικό ίδρυμα, η πιστοποίηση είναι από ιδιώτες και έχουμε τα αποτελέσματα αυτά. Άλλοι παίρνουν μόλις πάρει τα λεφτά επειδή είναι το κέρδος στη μέση, δεν πάνε, εξαφανίζονται και δεν ελέγχουν τα προϊόντα. Δεν φταίνουν λοιπόν για όλα αυτά οι γεωργοί. Πρέπει να πάμε αμέσως τώρα σε διαφημιστική. Και μια καταγγελία να κάνω, μια σοβαρότερη καταγγελία που το ξέχασα να κάνω, που την κάναμε και 2-3 χρόνια συνέχεια. Ότι έρχονται πατάτες Αιγύπτου. Οι οποίες πραγματικά δεν μπορούμε να πούμε όλα ότι το υπέδαφος της Αιγύπτου και πώς το κράτος ελέγχει και μπαίνουν αυτές οι πατάτες μέσα και με τι είναι μόνο Αιγύπτου, είναι Τουρκία, Σκοπίων. Και υπάρχει κύκλωμα, υπάρχουν κυκλώματα εδώ πέρα. Ξεκαθαρμένα που πλένουν τις πατάτες και εις βάρος των γεωργών και των καταναλωτών τις λένε ότι είναι μεσαράς και φέτος βρήκανε καινούργιο σύστημα και τις βάλουν σε μια μπετονιέρα μέσα, σε μια ειδική μπετονιέρα και βάλουν κοτσινόχωμα και τις κάνουν πατάτες μαλλίων. Αυτό συμβαίνει εδώ στην Κρήτη ή μεσαρρυθμικές πατάτες. Λοιπόν. Το κάνω επώνυμη την καταγγελία και την κάνω κάθε χρόνο σαν πρόεδρος των οποροπολών. Κυρίες και κύριοι, αμέσως μετά το διαφημιστικό διάλειμμα θα σας προβάλλουμε το έγγραφο που σας προαναγγείλαμε. Το έγγραφο αυτό αποκαλύπτει
την ύπαρξη βαρέων μετάλλων πέρα από τα ανώτατα επιτρεπόμενα όρια σε πάνω από 110 τόνους λιπασμάτων που έπεσαν στην Κρήτη, όχι πολύ μακριά, μιλάμε για την περίοδο του 2007, τότε έγιναν οι δειγματοληψίες, όλα τα χαρτιά εμείς τα έχουμε. Η αποκάλυψη αυτή λοιπόν θα γίνει αμέσως μετά το διαφημιστικό διάλειμμα. Λοιπόν, περνάμε στο τελευταίο μέρος της εκπομπής, κυρίες και κύριοι. Πάμε να δούμε τις υπερβάσεις που ανακάλυψαν οι αρμόδιες υπηρεσίες του κράτους, του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων, σε βαρέα μέταλλα το 2007, όταν προχώρησαν σε δειγματοληπτικούς ελέγχους σε λιπάσματα που διακινούνταν στην Κρήτη. Ελληνική Δημοκρατία, Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων, ΚΕΠΙΕΛ Ηρακλείου, Ηράκλειο, 27 Τρίτου 2009. Α από 1η Πρώτου 2006 έως 31 Δεκάτου 2006 εισήχθησαν 6.075,5 τόνοι λιπασμάτων και έγιναν 91 δειγματοληψίες. Εξ αυτών βρέθηκαν 3 μη κανονικά δείγματα και αφορούσαν συνολική ποσότητα 15,5 τόνοι λιπάσματος. Β από 1η Πρώτου 2007 έως 31 Δεκάτου 2007 εισήχθησαν 5.779,9 τόνοι λιπασμάτων και έγιναν 92 δειγματοληψίες. Εξ αυτών βρέθηκαν 3 μη κανονικά δείγματα και αφορούσαν συνολική ποσότητα 85,5 τόνοι λιπάσματος. Γ από 1η Πρώτου 2008 έως 31 Δεκάτου 2008 εισήχθησαν 1.476,9 τόνοι λιπασμάτων και έγιναν 39 δειγματοληψίες. Δεν βρέθηκαν μη κανονικά δείγματα. Δ από 1η Πρώτου 2009 έως σήμερα εισήχθησαν 1.237,60 τόνοι λιπασμάτων και έγιναν 2 δειγματοληψίες. Έγιναν 2 εισαγωγές. Δεν βρέθηκαν μη κανονικά δείγματα. Για όλες τις ανωτέρω περιπτώσεις εισαγωγής μη κανονικών λιπασμάτων έγιναν εισηγητικές εκθέσεις επιβολής κυρώσεων από την υπηρεσία μας, όπως προβλέπει η σχετική νομοθεσία προς την Κεντρική Υπηρεσία, όπου για 2 εξ αυτών έτους 2007 και για ποσότητα 75 τόνοι λιπάσματος επιβλήθηκε πρόστιμο ύψους 14.673 ευρώ. Για τις υπόλοιπες 4 περιπτώσεις έγιναν σχετικές συστάσεις. Έπεσαν στα μαλακά λοιπόν οι συγκεκριμένες εταιρείες. Εμείς δεν θα πούμε ποιες εταιρείες είναι, ούτε ποιοι τύποι λιπασμάτων είναι, γιατί βεβαίως από τους τύπους θα καταλάβετε και ποιες εταιρείες είναι. Δεν είναι η δουλειά μας αυτή, εδώ είναι τα χαρτιά. Ωστόσο, για να μην αδικούμε βέβαια και τις εταιρείες, θα πούμε ότι τα λιπάσματα αυτά διακινούνται από χώρες Ευρωπαϊκής Ένωσης και γίνονται, όπως αναφέρει το σχετικό έγγραφο του ΚΕΠΙΕΛ Ηρακλείου, δειγματοληψίες κατόπιν εντολής του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης, ενώ για τη διακίνηση των λιπασμάτων που εισάγονται από τρίτες χώρες απαιτείται έγκριση εισαγωγής που χορηγείται από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης ύστερα από αίτηση του εισαγωγέα, η οποία έχει διάρκεια ισχύως 1 έτος κτλ. Θέλω να πω, μην αδικούμε τις εταιρείες αυτές, δεδομένου ότι μπορεί από το 2007 μέχρι σήμερα να έχουν υπάρξει ανάλογα προβλήματα και σε άλλους τύπους λιπασμάτων και σε άλλες εταιρείες. Πάμε τώρα να δούμε, να μεταφερθούμε στο Πάρκο Γεωργιάδη και να δούμε τι μας είπαν οι βιοκαλλιεργητές του Ηρακλείου. Το βίντεο αυτό, επειδή είμαστε πραγματικά, και έχει δίκιο ο κύριος Δεσπυράκης, είμαστε υπέρ της βιολογικής γεωργίας και ας μας κατηγορήσει γι' αυτό. Εμείς μιλούμε για μια σωστή βιολογική γεωργία, η οποία είναι η γεωργία του μέλλοντος, όμως δεν μπορούμε τώρα να πάμε εκεί. Χρειαζόμαστε ακόμα πολύ δρόμο για να φτάσουμε σε μια περίοδο κατά την οποία θα καλύπτουμε τις ανάγκες μας από τα βιολογικά προϊόντα. Δεν μπορούμε. Το λέμε και το ξαναλέμε. Άρα χρειαζόμαστε φυτοφάρμακα στην παρούσα φάση. Να δούμε λοιπόν τι λένε οι βιοκαλλιεργητές. Το ρεπορτάζ αυτό θα επαναλάβουμε και στην επόμενη εκπομπή μας. Έχει κορεστεί πλέον και ειδικά η Κρήτη είναι σε σημείο δύσκολο βρίσκεται αυτή τη στιγμή και το επέλεξα και για μένα προσωπικά, σαν καλλιεργητής, και για τον κόσμο, για να βγάζω ένα προϊόν ώστε ο άλλος να το τρώει χωρίς να φοβάται ότι μπορεί να πάθει κάτι. Υπάρχει τελικά πρόβλημα στην Κρήτη με τα φυτοφάρμακα ή μήπως ας πούμε είναι ελεγχόμενα ακόμα και τα συμβατικά προϊόντα? Όχι, δεν είναι ελεγχόμενα τα συμβατικά προϊόντα. Όσο και αν λένε ότι υπάρχουν έλεγχοι και πιστοποιήσεις, τα συμβατικά είναι συμβατικά. Μια μορφή φαρμάκων πάντα θα μπαίνουν σε αυτά. Εμείς μόνο στη βιολογική δεν βάζουμε τίποτα από συμβατικό φάρμακο. Και αφήνουμε τη γη μόνη της να εξελιχθεί. Και έτσι δεν έχουμε και προσβολές για να αναγκαστούμε να βάλουμε φυτοφάρμακα. Για ποιο λόγο δεν έχετε προσβολές? Γιατί αφήνουμε τη φύση να εξορροπήσει.
δεν είναι τίποτα καθαρό τόσο πέρα από αυτά που γίνονται με σκέτη κοπριά και πέρα από ένα θιάφι και ένα χαλκό. Είναι μια δύσκολη δουλειά η βιοκαλλιέργεια, έτσι. Πρέπει να το έχεις μεράκι μέσα σου για να βγάλεις κάτι αγνό προϊόν και χωρίς χημικά επεμβάσεις, ούτε φυτοφάρμακα ούτε λοιπάσματα χημικά. Μα και οι άλλοι που βάζουν χημικά δεν τηρούν το χρόνο αναμονής, πιστεύετε, στην Κρήτη? Εύχομαι να το τηρούν, γιατί συμβαίνουν πάρα πολλά πράγματα και καταρχήν όταν βάζεις χημικό, ο πρώτος που έρχεται σε επαφή με το χημικό είναι ο παραγωγός και μετά ο καταναλωτής. Εμείς έχουμε μεγάλο πρόβλημα, ιδίως στα εντομοκτώνα που δεν χρησιμοποιούν οι άλλοι. Πέρα από άλλα μαμούνια που βάζουμε, παράσιτα για να παραστούν αυτά και τα λοιπά, δεν έχουμε τίποτα άλλο όπλο πέρα από αυτά. Πέρα από ένα βρέξιμο θιάφι και ένα χαλκό το χειμώνα, τίποτα άλλο δεν μπαίνει. Και με τα παράσιτα, μόνο μαμούνια. Το ένα μαμούνι δηλαδή να τρώει τ' άλλο και τα λοιπά. Τι μέγεθος, τι καθαρότητα προϊόντων, που αυτό αν ήταν ρατισμένο τώρα θα ήταν πιο καθαρό. Με κατάλαβες. Αυτό είναι. Δηλαδή χάνεις μεν, πιστεύω και οι καταναλωτές να το εκτιμούν αυτό. Γιατί ο παραγωγός που κάνει βιοκαλλιέργεια χάνει κήπους πολλές φορές για να βγάλει καθαρό προϊόν. Να, στην προηγούμενη φύτευση τώρα από 2 στρέμματα κουράκι έκοψε μόνο 1.800 κιλά όλη τη σεζόν. Έτσι. Λοιπόν, αυτά έχουν επιπτώσεις, αλλά αγαπάμε αυτό που κάνουμε, γι' αυτό το κάνουμε. Πιστεύω ότι έχω εμπιστοσύνη τώρα σε αυτά και όσες φορές έχω πάρει πραγματικά είναι καλά τα... Δηλαδή με διευκολύνει και κοντά εδώ πέρα μένω στην ανάληψη, αλλά βλέπω ότι όταν παίρνω κάτι είναι πιο εκλεκτό από ό,τι θα μπορεί στην άλλη αγορά. Έτσι νομίζω εγώ τώρα. Για ποιο λόγο ψωνίζετε βιολογικά προϊόντα και όχι, ας πούμε, από τα συμβατικά? Λιγότερα φυτοφάρμακα, ελπίζω. Και καλό για τα μωρά μου. Εδώ θα παίρνατε από τη συμβατική καλλιέργεια, δηλαδή από τη λαχαναγορά, από τη κεντρική αγορά, ας πούμε, προϊόντα για τα παιδιά σας, δεν πιστευόσασταν? Τα αποφεύγω. Ο κόσμος πιστεύετε ότι αντιμετωπίζει πρόβλημα, δηλαδή κινδυνεύει από τα υπόλοιπα προϊόντα, κατά τη γνώμη σας? 100%. Γιατί το λέτε αυτό? Γιατί άμα ξέρετε τι βάζουν και πώς βγαίνουν και σε πόσες μέρες βγαίνουν, θα πάθουν όλοι πλάκα. Δηλαδή δεν υπάρχει περίπτωση να το ξαναφάνε όταν θα μάθουν. Και τώρα δεν ξέρουν, δυστυχώς δεν ξέρουν. Κανένα δεν ελέγχεται. Τα συμβατικά δεν ελέγχεται κανένα, είναι όλα ανεξέλεγκτα. Μόνο στα βιολογικά και όταν οι πελάτες που έρχονται ζητούν το πιστοποιητικό. Μόνο εκεί θα πιστέψουν, γιατί υπάρχουν και στις άλλες αγορές και λένε ναι, κοπριά ή δεν βάζουμε φάρμακα, όλα αυτά είναι ψέματα. Σε κάποιο βαθμό εδώ υπάρχουν, ας πούμε, έτσι και κομπίνες, όπως τις λέμε, και στα βιολογικά, σε κάποιο ποσοστό παραγωγών. Θέλω να πιστεύω πως όχι. Ναι, είχα ακούσει ότι συσσωρεύονται όλα αυτά στο λίπος του κάθε ανθρώπου και μετά χρόνιες παθήσεις και τα λοιπά και τα λοιπά. Και τα βλέπουμε τώρα παραδείγματα ανθρώπου που δεν φτάνουν τα 50 χρόνια, να πούμε, και είναι τελειωμένοι. Αυτά. Και σε πολλούς αγρότες έχει παρουσιαστεί στη Μεσαρά ο καρκίνος? Και βέβαια, γιατί τότε υπήρχε και η άγνοια. Γιατί τώρα ο νέος αγρότης ξέρει ορισμένα πράγματα και αποφεύγει και ευαισθητοποιείται περισσότερο. Γιατί οι γονείς μας τώρα, οι γονείς μας ήταν οι πιο πολύ αγράμματοι και δεν ξέρανε τι κάνανε. Αλλά εγώ κατακρίνω αυτούς που ξέραν τα γράμματα τότε και τα δίνανε στους άλλους. Οι πιο πολλοί ήταν αγράμματοι αυτοί που τα χρησιμοποιούσαν. Μιλάτε για τους γεωπόνους, το κύκλωμα των γεωπόνων, Θέλω να καταλήξω. Δηλαδή, οι πιο πολλοί ήταν αγράμματοι και ήταν άσχετοι. Αυτοί που τα ξέρανε, δεν το ξέρανε, να πούμε, και παρασύραν και τους άλλους. Είναι αυτό που μας είπατε και εσείς, κύριε Παπαδάκη, στην προηγούμενη εκπομπή, ότι η βιοκαλλιέργεια είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο. Πρέπει πραγματικά να έχεις το μεράκι για να παράξεις αγροτικά προϊόντα βιολογικά. Και βεβαίως πολλά από αυτά δεν είναι βιολογικά όπως παρουσιάζονται. Έτσι, αλλά λένε και οι παραγωγοί ότι εμείς θέλουμε να πιστεύουμε ότι είναι βιολογικά. Εξάλλου, η συγκεκριμένη ομάδα ελέγχεται. Είναι 17 άτομα. Εγώ, οι πληροφορίες μου είναι ότι υπήρξε κάποιο κρούσμα παραγωγού που δεν ήταν σωστός και οι ίδιοι εκτόπισαν τον παραγωγό αυτό. Προσπαθούν να διαφυλάξουν το καλό όνομα που έχουν. Ναι, είδατε από όλα τα ρεπορτάζ που κάνατε, βγαίνει το συμπέρασμα ότι δεν υπάρχει εμπιστοσύνη στον κόσμο και προσπαθούμε εμείς να δώσουμε μια ενημέρωση στον κόσμο. Και επίσης παντού, εφόσον δεν υπάρχει ο υπεύθυνος φορέας πιστοποίησης, ο υπεύθυνος παραγωγός,
υπάρχει πρόβλημα. Ακόμη και στη βιολογική καλλιέργεια υπάρχουν αντιρρήσεις. Αν είναι σωστή ή όχι. Και μάλιστα κατά σύμπτωση έχω εδώ πέρα την άποψη ενός επιστήμονα ο οποίος είναι σύμβουλος βιολογικής γεωργίας, είναι στο ΔΣ πιστοποιητικού, στο Συντηρητικό Συμβούλιο Πιστοποιητικού Οργανισμού 2, ο οποίος δεν λέει και καλά πράγματα για τη βιολογική καλλιέργεια. Δηλαδή θέλω να πω ότι υπάρχουν δύο σχολές. Υπάρχουν δύο σχολές. Υπάρχει η σχολή εκείνη που λέει ότι τα βιολογικά προϊόντα δεν είναι τόσο θρεπτικά όσο παρουσιάζονται. Βέβαια, εκεί ο κόσμος, βλέπετε, έχει την αμφιβολία. Εμείς θέλουμε να δώσουμε στον κόσμο αυτό που είπαμε από την αρχή, να πούμε τι είναι τα φυτοφάρμακα. Σήμερα διαπιστώνουμε, όπως το είπαμε και στην προηγούμενη εκπομπή, ότι η κατάσταση σήμερα με την παλιά είναι πολύ διαφορετική, έχει βελτιωθεί. Όχι όμως ακριβώς. Φάρμακα χρησιμοποιούνται. Να μην γελιόμαστε, φυτοφάρμακα χρησιμοποιούνται. Και εδώ υπάρχει το θέμα... Πάντως αυτοί οι οποίοι κατανάλωσαν μεγάλης πολυματικότητας προϊόντα πριν από 10 χρόνια, δεν σημαίνει ότι αφού σήμερα τρώνε καθαρά, αν τρώνε καθαρά, δεν τρέχει τίποτα και ότι δεν υπήρξε εγκληματικότητα στον τρόπο χρησιμοποίησης των φυτοφαρμάκων εκείνα τα χρόνια, όχι εξαιτίας των παραγωγών, επαναλαμβάνω, διότι αυτοί που ίσως αυτοί σήμερα να εμφανίσουν καρκίνο για αυτά που έτρωγαν πριν από 10 χρόνια. Διότι το φυτοφάρμακο λειτουργεί συσσωρευτικά. Το μεγάλο πρόβλημα στα φυτοφάρμακα. Οπότε εμείς δεν παίρνουμε μια γομολάστιχα να σβήσουμε όλα τα εγκλήματα του παρελθόντος. Το μεγάλο πρόβλημα στα φυτοφάρμακα είναι όπως ότι θα ήθελαν κάποιοι άλλοι. Η ιδιότητά τους είναι ότι είναι ύπουλα. Δηλαδή αυτά δεν τα καταλαβαίνεις. Δεν τα βλέπεις. Τα αποτελέσματα θα έρχονται μετά από καιρό. Δεν βλέπεις. Βλέπεις το παραθείο. Έτσι, και το νομίζεις σαν ζάχαρη ή σαν αλεύρι και το χρησιμοποιείς. Το χρησιμοποίησε κάποιος και έκαμε πασχαλινά κουλούρια και πέθανε. Λοιπόν, δεν τα βλέπεις στον κίνδυνο. Από ατύχημα που είχε. Από ατύχημα. Εγώ θέλω να πω ότι, επειδή αναφέρθηκε προηγουμένως και μεταλλαγμένα, να σας πω ότι πριν από 1,5 μήνα η Ευρωπαϊκή Ένωση ενέκρινε τη μεταλλαγμένη πατάτα. Την ενέκρινε. Και για να την περάσει εύκολα, τι είπε, ναι, εγώ την περνάω σαν βιομηχανική πατάτα. Αλλά η πατάτα αυτή, όταν μπει, τη φάει το ζώο θα πάει στο ζώο θα πάει στον άνθρωπο. Και από το ζώο στον άνθρωπο ή όταν σπαρεί σε κάποιο χωράφι και μετά εσύ πας άλλη φορά να ξανασπείρεις πατάτα, θα έχουν μείνει πίσω υπολείμματα σπόρων πατάτες που θα αναμειχθεί και έτσι έμεσα μπαίνει. Είναι τεράστιο το θέμα των μεταλλαγμένων και εγώ υπενθυμίζω στον κόσμο ότι αυτή η εκπομπή ξεκίνησε με την υπόθεση των μεταλλαγμένων και αφαίρεσε 2 εκπομπές ξεκινώντας τα ταξίδια της Εκιβωτός. Αλλά έχουμε στο τηλέφωνο έναν συνάδελφό σας που έτσι πάρα πολύ σύντομα, γιατί ήδη έχουμε 6 λεπτά περίπου. Ο κύριος Κώστας Πανάκης Γεωπόνος θέλει να κάνει μια πάρα πολύ σύντομη παρέμβαση, να τον ακούσουμε. Ναι, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Θα ήθελα να συγχαρώ για την πρωτοβουλία αυτή που παίρνετε για την βιολογική καλλιέργεια, αλλά να υπογραμμίσω ότι είναι μεγάλη, τεράστια υπόθεση και δεν καταλαβαίνω σε ποιες βάσεις θα στηριχτεί για να γίνει η εφαρμογή της. Ιδιαίτερα επισημαίνω τις δυσκολίες που έχει στις καλλιέργειες που γίνονται το χειμώνα κάτω από τα πλαστικά θερμοκήπια, τα οποία είναι απλά στέγαστα. Οι καλλιεργητές οι οποίοι έχουν επισκεφτεί την Ολλανδία και είχαν την ευκαιρία, και νομίζω ότι κάποιοι από εκεί μπορεί να έχουν άποψη, θα είδαν τη διαφορά πώς είναι τα θερμοκήπια στην Ολλανδία, ελεγχόμενο το περιβάλλον, το κλιματικό περιβάλλον, και το οποίο διευκολύνει να μην χρησιμοποιήσει και πολλά φάρμακα, διότι δεν αναπτύσσονται εύκολα οι ασθένειες, ο περνόσπορος, η βοτρίτιδα και άλλες πολλές φυτοβιολογικές ασθένειες, όπως και έντομα. Εδώ στην Κρήτη το χειμώνα είναι πρόβλημα, μεγάλο πρόβλημα να παράγεις και καταρχήν χωρίς να αρρωστείς το φυτό και δεν έχεις και κανένα άλλο όπλο παρά το φάρμακο. Και εδώ είναι η μεγάλη δυσκολία για τα θερμοκήπια, για να μπορούμε να κουβεντιάζουμε για βιολογική καλλιέργεια. Τι θέλω να πω. Για να προχωρήσουν αυτά τα θέματα θέλουν στήριξη από την πολιτεία. Καταρχήν θέλανε να ελέγχονται οι σπόροι που έρχονται από το εξωτερικό, που μας έχουν βορβαδίσει με 1002 αρρώστιες. Όλες οι αρρώστιες που βλέπετε στα θερμοκήπια έχουν έρθει από το εξωτερικό. Δεν υπάρχουν ιδρύματα ειρήνης. Τα υπάρχοντα ιδρύματα ειρήνης έπρεπε να είχαν κάνει πρώτα τη δουλειά τους, για να μην είναι πειραματόζωοι οι αγρότες, να δουν κάτω από ποιες συνθήκες μπορεί να γίνει ένα προϊόν
Φρονώ με την πείρα που έχω ότι το πρώτο στάδιο που έπρεπε να γίνει στα θερμοκήπια ήταν αυτό που υποστηρίζει ο κ. Παπαδάκης εκεί, η ολοκληρωμένη διαχείριση. Αντιμετώπιση, με συγχωρείτε. Κύριε Σπανάκη, ήσασταν κάποτε σε διεύθυνση. Ήμουν αρμόδιος αυτού του προγράμματος. Για πολλά χρόνια. Σήμερα είστε συνταξιούχος. Ναι, σήμερα είμαι δυστυχώς συνταξιούχος. Θα ήθελα να είμαι ακόμη ενεργός, αλλά δεν είμαι. Για ποιο λόγο είστε συνταξιούχος, δεν το κατάλαβα έτσι. Τώρα πέρασε και μεγαλώσαμε και. Λόγω ηλικίας, έτσι, όχι λόγω. Επειδή είπατε δυστυχώς. Κύριε Σπανάκη. Ήμουν και καλλιεργητής για χρόνια. Έχω πολύ πρακτική πείρα και θέλω να πω. Σε ποια περιοχή είστε καλλιεργητής? Ήμουν στα Μάλια Πέκ, στο Λασίθι. Στα Μάλια, στο Λασίθι. Ναι, ναι. Κύριε Σπανάκη, μπορούμε να έχουμε μια συνεργασία μαζί σας στην επόμενη εκπομπή? Αν θέλετε, δεν έχω πρόβλημα. Ωραία. Θα σας πάρω τηλέφωνο εγώ να συνοηθούμε. Θέλω να σας ευχαριστήσω για την παρέμβαση. Να πω όμως για να ολοκληρώσω την άποψή μου ότι δεν θέλω να απαγοητεύσω τους καλλιεργητές και μάλιστα να ενθαρρύνω τις εκτατικές καλλιέργειες όπως είναι η ελιά, το αμπέλι, ιδιαίτερα το ενάμπελο και οι εκτατικές καλλιέργειες των κυπευτικών που γίνονται σε φυσιολογικές συνθήκες του καλοκαιριού κλπ. Ότι αυτές μπορούν να προχωρήσουν. Αλλά πάντα κάτω από την τεχνική στήριξη Ινστιτούτων Ερεύνης και Γεωπόνων. Δεν το κατάλαβα πώς μπορεί να λειτουργεί ένα νοσοκομείο χωρίς γιατρούς ή πώς μπορεί να λειτουργεί μια γεωργία χωρίς γεωπόνους. Γίνονται σήμερα έλεγχοι στα φυτοφάρμακα, κύριε Σπανάκη? Δεν γίνεται τίποτε. Σας ευχαριστώ. Τα υπόλοιπα θα τα πούμε στην επόμενη εκπομπή. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ για την παρέμβασή σας. Για να ολοκληρώσω. Αν θέλετε πολύ σύντομα, γιατί πρέπει να. Δύο κουβέντες μόνο. Είπαμε ότι μεταλλαγμένα και όπως υπόθηκε προηγουμένως, οι εταιρείες που πουλούν τα φυτοφάρμακα είναι τεράστια δύναμη διαθέτουν, οπότε περνάνε το δικά τους. Να πω ότι κατά την άποψή μου τα προϊόντα που προέρχονται από ξένες χώρες, Αίγυπτο, Μαρόκο, Αργεντινή, Χιλή, να τα αποφεύγει ο κόσμος, διότι δεν ξέρουμε πώς παράγονται αυτά, τι δηλητήρια μπορεί να έχουν μέσα τους. Να προτιμούμε τα ελληνικά προϊόντα, τα οποία ξέρουμε ότι σήμερα γίνονται με καλύτερη διαδικασία, ας είναι και λίγο πιο ακριβά. Και επίσης, όπως είπε ο κύριος Σπανάκης, ότι όντως μία που κατά τη γνώμη τη δικιά μου είναι η σωστή, είναι η ολοκληρωμένη, ή μάλλον γεωργία, η συνδυασμένη καλλιέργεια. Αυτή είναι η καλύτερη από όλες. Αυτό μπορώ να το μιλήσουμε άλλη φορά. Και τέλος, ότι το κράτος που υπόθηκε προηγουμένως δεν βοηθάει καθόλου τον αγροτικό τομέα, τον έχει εγκαταλείψει. Σε οποιοδήποτε τομέα της κοινωνίας δίνει. Απλά οι αγρότες έχουν λάθος ανθρώπους να τους εκπροσωπούν. Αυτό είναι ένα αιώνιο πρόβλημα του αγροτικού κόσμου. Και όχι μόνο σημερινό. Δεν υπάρχει καμία ενημέρωση και μόνο καταλήγω και λέω στους να έχετε σκοπό όταν παράγετε προϊόν να σκέφτεστε τα παιδιά τα δικά σας. Αυτό είναι το πολύ μεγάλο μήνυμα. Κύριε Γενιατάκη. Συγκεκριμένη ερώτηση γενικότερα. Θέλω να κάνουμε μια τελευταία τοποθέτηση πάρα πολύ σύντομα για όλα αυτά που έχουν βγει απόψε στη δημοσιότητα. Καταρχήν, προηγουμένως με τη συζήτηση, θέλω να πω ότι σε εποχές οικονομικής κρίσης δεν συζητάμε για κλειστά επαγγέλματα που άκουσα προηγουμένως με τους λαχαναγορέας. Πια. Επίσης, ότι ο δημόσιος χώρος δεν υπάρχει και δεν δίνουν τα φώτα του στη γεωπόνη του δημοσίου, γιατί δεν υπάρχουν. Το ρόλο αυτό τον αντικατέστησαν, τον πήραν στους ώμους τους ιδιώτες γεωπόνοι, παράλληλα με το εμπόριο των αγροχημικών, με ό,τι αυτό μπορεί να σημαίνει δεσμεύσεις, ρίσκο, προβλήματα οικονομικά προβλήματα και όλα αυτά. Πέρα από την αδιοριστία που υπάρχει στο κλάδο σας, είναι ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα. Σοβαρότατο πρόβλημα. Ενώ υπάρχουν ανάγκες, δεν γίνονται προσλήψεις. Βεβαίως δεν γίνονται και δεν θα γίνονται στο επόμενο διάστημα από ό,τι βλέπουμε μπροστά μας. Το τρίτο κομμάτι που επίσης ήθελα να επισημάνω είναι ότι τα μεταλλαγμένα στην Ελλάδα μας μπαίνουν από το παράθυρο με τις ζωοτροφές και με διάφορους άλλους τρόπους. Στο ράφι του καταναλωτή μπαίνουν, παρόλο που η Ελλάδα τα απαγορεύει. Και πρέπει να έχουμε το νου μας. Ένα τέταρτο κομμάτι. Την καλλιέργεια απαγορεύει, όχι τη διακίνηση. Έτσι. Δεν μπορεί τη διακίνηση πια λόγω νομοθεσίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ξεκάθαρα. Επίσης, ένα άλλο πράγμα που ήθελα να επισημάνω και το είπαν προηγουμένως, για το λάδι και τις προσμίξεις, η νομοθεσία περί λαδιού που πέρασε στην Ευρωπαϊκή Ένωση ωφελεί μόνο τους Ιταλούς που είναι μεταπράτες, έμποροι στο λάδι, και όχι την Ελλάδα που παράγει πρωτογενές λάδι καλής ποιότητας. Αυτά για το προηγούμενο κομμάτι. Ως προς την έννοια του Κωστή, προηγουμένως του Παπαδάκη που είναι δίπλα μου, φυσικά στο Θερμοκήπιο και στην Ελλάδα και στην Κρήτη που είμαστε, παράγουμε σήμερα τα περισσότερα προϊόντα με μια διαδικασία ολοκληρωμένης διαχείρισης εχθρών και ασθενειών. Αυτό που λέμε σήμερα ολοκληρωμένη γεωργία. Είναι ένα προστάδιο της βιολογικής γεωργίας
που στην ουσία προσεγγίζει την παραγωγή προϊόντων, βιολογικών προϊόντων ή τέλος πάντων προϊόντων με λιγότερες επιβαρύνσεις σταδιακά, με ασφάλεια, χωρίς να μας εξωθεί σε άκρα και να ρισκάρουμε, διότι το βιολογικό προϊόν έχει μείωση παραγωγής και επομένως το θέμα το διατροφικό στο παγκόσμιο επίπεδο είναι πολύ μεγάλο και το κόστος αυτών των προϊόντων πολύ μεγάλο που δεν αντέχει σήμερα η οικονομία όπως είναι με την κρίση. Επομένως, τα στάδια που περνάμε είναι τα προϊόντα ολοκληρωμένης διαχείρισης, πιστοποιημένα πιθανώς προϊόντα χωρίς μαϊμούδες ολοκληρωμένης διαχείρισης, τα οποία είναι προς στάδιο βιολογικό προϊόντο. Τα επώνυμα λοιπόν προϊόντα, να προτιμάει ακόμα στα επώνυμα προϊόντα. Και ήθελα εδώ να θέσω ένα θέμα. Υπάρχει μια διαδικασία. Ας μην είναι βιολογικά κατά ανάγκη, όχι, μπορεί να είναι πιστοποιημένα βιολογικά προϊόντα ή πιστοποιημένα προϊόντα ολοκληρωμένης διαχείρισης. Αυτό το άρθρο είχα γράψει. Να είναι επώνυμα. Να είναι επώνυμα. Να είναι πιστοποιημένα και εδώ ήθελα να επισημάνω τη συμβολή του Κρέτα ΣΕΡΤ που έχει ιδρυθεί και λειτουργεί, θα αρχίσει να λειτουργεί επόμενο διάστημα για το σήμα των κριτικών προϊόντων, των επώνυμων κριτικών προϊόντων. Με πρωτοβουλία του Γεωτεχνικού Επιμελητηρίου. Με πρωτοβουλία του Επιμελητηρίου, όπως επίσης και άλλες προσπάθειες. Και επίσης που μου δίνετε την ευκαιρία, ήθελα να ευχαριστήσω όλους αυτούς που παρενέβηκαν προηγουμένως, αλλά να επιστήσω την προσοχή ότι στο θερμοκήπιο, που είναι από τη φύση του ένα τεχνητό πράγμα, μια τεχνητή συνθήκη. Δεν μπορούμε να συζητάμε για βιολογικά προϊόντα. Είναι τεχνητή η συνθήκη του θερμοκηπίου. Επομένως, το βιολογικό προϊόν στο θερμοκήπιο είναι ουτοπία σχεδόν. Μέσα στο θερμοκηπίο πάντως βιάζουμε τη φύση, γιατί παράγουμε εκτός. Ναι, σημαίνει ότι δεν πρέπει να παράγουμε, δεν πρέπει να τρώμε. Να συζητάμε, δεν πρέπει να τρώμε. Το είχαμε επισημάνει και προηγουμένως και είχαμε αντιδράσεις. Ας έχουμε αντιδράσεις. Βιολογικά προϊόντα στο θερμοκήπιο είναι κομμάτι δύσκολο και ιδιαίτερα το χειμώνα. Εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω γιατί ήρθατε, ταξιδέψατε από την Ιεράπετρα για να εκπροσωπήσετε τον κλάδο σας. Όταν εμείς ψάχναμε να βρούμε ιδιώτες γεωπόνους και δεν μπορούσαμε να βρούμε, δεν μπορέσαμε στην προηγούμενη εκπομπή. Και θέλω πραγματικά να σας ευχαριστήσω γιατί προσφέρατε πολλά στον κλάδο σας απόψε. Να είστε καλά. Κύριε Προβολαράκη, και εσείς κάνετε εξαγωγές βιολογικού επιτραπέζιου σταφυλιού. Είστε της άποψης και εσείς ότι δεν υπάρχουν βιολογικά προϊόντα στην πραγματικότητα? Όχι. Ή ότι δεν υπάρχουν βιολογικά στο βαθμό, σε απόλυτο βαθμό? Καταρχήν, είναι μονοψήφιος αριθμός ποσοστία. Γιατί σίγουρα το χειρότερο βιολογικό μπορεί να είναι το καλύτερο. Στο θέμα του σταφυλιού, το χειρότερο βιολογικό, στο θέμα του σταφυλιού καταρχήν είναι από τα καλύτερα συμβατικά. Και τα συμβατικά και τα βιολογικά είναι τα ίδια σήμερα. Παίρνουμε ανάλυση πρώτα από τον παραγωγό σε όλα τα τεμάχια και μετά κάνουμε τη συγκομιδή. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Και δεν έχουμε προβλήματα, έχουν βελτιωθεί η παραγωγή στο 100%. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σας και να συνεχίσετε να την κάνετε. Έχουμε φτάσει σε ένα καλό επίπεδο, αλλά θέλουμε ακόμα λίγο. Δεν πειράζει που λέγονται κάποια πράγματα. Βοηθάει αυτό να το ξέρουν οι συνδικαλιστές, ότι βοηθάει αυτά που λέγονται. Γιατί βελτίωση του παραγωγού και για την τιμή του προϊόντος. Και για το καλό του καταναλωτή. Όταν έχουμε ένα προϊόν το οποίο είναι ελεγμένο από φυτοφάρμακα, έχει και καλύτερη τιμή στην αγορά. Μάλιστα. Και δεν μπορούμε τη σημερινή εποχή να βγάλουμε προϊόντα, να έχουν φάρμακα, να παίρνουν οι καταναλωτές προϊόντα με φάρμακα. Αυτό δεν είναι σωστό πλέον. Κύριε Πουλινάκη. Πρέπει να σταματήσει. Εγώ θα ήθελα να σας δώσω συγχαρητήρια για την εκπομπή σας, γιατί βοηθάει πάρα πολύ τον κόσμο να ενημερώνεται. Όσο για αυτά που είπαμε, νομίζω. Εμείς παλεύουμε για τα παιδιά μας. Ακριβώς, ακριβώς. Και συγκρουόμαστε με οποιαδήποτε συμφέροντα. Μα για τα παιδιά μας. Αυτό είναι και το σωστό. Νομίζω όμως γιατί εμείς ότι... ουσιαστικά ό,τι φάγαμε. Ακριβώς. Έτσι δεν είναι? Νομίζω όμως ότι βαδίζουμε σε καλό δρόμο ως χώρα με τα φυτοφάρμακα και με όλα αυτά. Ο κύριος Γενιατάκης προηγουμένως είπε για τα κλειστά επαγγέλματα. Δεν υπάρχουν. Και βέβαια δεν υπάρχουν. Αλλά δεν συζητήσαμε εμείς τέτοιο θέμα. Εμείς είπαμε απλώς ότι οι λαϊκές δεν απαγορεύεται να πουλάνε χοντρικώς. Εμείς είπαμε για τον νόμο. Οι λαϊκές να πηγαίνουν τα πράγματα παραγωγής τους να τα πουλάνε. Δεν είπαμε τίποτα άλλο εμείς. Τα πράγματα διακινούνται όχι μόνο από τις λακαναγορές, από παντού. Έτσι να το ξεκαθαρίσουμε το θέμα. Δεν ήθελα να πω τίποτα άλλο. Σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Να είστε καλά και εμείς που ήρθατε. Λοιπόν, εγώ θέλω να κλείσω με τους αγρότες, γιατί ήταν το κεντρικό σημείο σήμερα οι αγρότες εδώ. Το μέλλον τους, εγώ τους λέω ότι το μέλλον τους είναι δυσίων. Διότι τα πάντα και το κράτος και η Ευρωπαϊκή Ένωση και με νόμους και με όλα είναι εναντίον τους. Ας επιλέξουν λοιπόν το δρόμο του αγώνα, ας παραμερίσουν πασεγέλιες, άσε πουλημένες ηγεσίες, που είναι πραγματικά πουλημένες ηγεσίες και δεν είναι κοντά στον αγρότη, και ας πάρουν το δρόμο του αγώνα, να κάνουν σωστούς συνεταιρισμούς και να παλέψουν για να κερδίσουν κάτι. Αλλιώς το μέλλον τους είναι μαύρο. Ευχαριστώ. Εγώ ήθελα να απευθυνθώ στον Έλληνα και στον κριτικό πολίτη, καταναλωτή. Να έχει εμπιστοσύνη στα ελληνικά προϊόντα.
Να έχει εμπιστοσύνη στις λαϊκές αγορές, γιατί είναι πιο καθαρά, ίσως τα καθαρότερα προϊόντα που κυκλοφορούν στην αγορά σήμερα. Και να αποφεύγει τα προϊόντα τα οποία έρχονται από τρίτες χώρες. Αυτά είναι επικίνδυνα προϊόντα των τρίτων χωρών. Γιατί δεν ξέρουμε τι έχουν μέσα. Τι βλαβερές ουσίες έχουν μέσα. Και βεβαίως να μην προτιμάει πάντα ο καταναλωτής τα γυαλιστερά, τα και τεράστια. Μην προτιμάει, μην βλέπει ο καταναλωτής και να ψωνίζει με το μάτι. Μην ψωνίζει ποτέ με το μάτι. Το γυαλιστερό, ας πούμε, δεν είναι πάντα καλό. Εμείς τον καταναλωτή το κοιτάζουμε στα μάτια. Του έχουμε και βέβαια μας έχει εμπιστοσύνη. Έχουμε αποκτήσει αυτή τη στιγμή αυτή την εμπιστοσύνη. Και θα την κρατήσουμε αυτή την εμπιστοσύνη. Και αυτή τη σχέση. Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε που μας καλέσατε. Εγώ ήθελα να κάνω μια τοποθέτηση με ένα θέμα που το βλέπω και με στενοχωρεί κάθε μέρα. Με τα πορτοκάλια μας. Τα κρητικά πορτοκάλια. Που ο κόσμος τα πετάει, είναι το καλύτερο φρούτο. Έχουν μείνει στα δέντρα και έπρεπε οι κριτικοί να είχαν πιο μεγάλη κατανάλωση και όχι εισαγόμενα. Εισαγόμενα πορτοκάλια. Όχι πορτοκάλια εισαγόμενα. Κολόνες πορτοκάλια. Είναι αμαρτία από το Θεό, το καλύτερο φρούτο, το πιο νόστιμο. Γιατί το κρητικό πορτοκάλι δεν συγκρίνεται με κανένα πορτοκάλι στον κόσμο. Λόγω κλιματολογικών συνθηκών. Και σαπίζουν, πέφτουν από τα δέντρα. Και έχουμε κολόνες αμφιβόλου ποιότητας από την Αργεντινή. Κολόνες πάγου. Με συντηρητικά μέσα, με ιστορίες. Με συντηρητικά, τα οποία είναι αμφιβόλου ποιότητας. Και ο Θεός βοηθός. Το ίδιο ισχύει στο κρασί, βέβαια. Και πολύ φτηνά. Και στο κρασί, καλά, το κρασί είναι αμαρτωλή ιστορία. Κυρίες και κύριοι, στην επόμενη εκπομπή θα έχουμε ένα ευρύτατο και ευρύτερο πάνελ που θα αποτελείται από γεωπόνους και από αγρότες, προκειμένου να συζητήσουμε θέματα καθαρά αγροτικά που έχουν να κάνουν με την επιβίωση του αγροτικού κόσμου, γιατί η Κιβωτός και γενικότερα η Κρήτη TV έχει δώσει μάχες για τους αγρότες, για τους γνήσιους αγρότες και όχι για τους καρεκλοκένταυρους, κομματικοποιημένους αγρότες. Ας μην πούμε ονόματα. Μέχρι την ερχόμενη λοιπόν Τετάρτη να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πολύ. Καλό ξημέρωμα.